Έχουμε 23 παρόντες, επομένως υπάρχει και απαραίτητη απαρτία και κηρύσσεται η έναρξη της σημερινής συνεδρίασης. Ο κύριος Δήμαρχος έχει καταρχήν τον λόγο. Θα καλωσορίσουμε όλους τους παρευρισκόμενους. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλή εβδομάδα. Να καλωσορίσουμε εδώ τον εκπρόσωπο της Εκκλησίας, τον Σπισμιοτάτη, τον κύριο Βουλευτή, τον κύριο Σέλτσα, τον εισηγητή από την Περιστέρη, ο οποίος θα μας κάνει την ανάλυση για το θέμα της υγείας της Δυτικής Μακεδονίας, τον κύριο Γιαννακίδη, και να καλωσορίσω και όλους σας επίσης τον κύριο Κόσδο, τον υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη της Κοινωνικής Μακεδονίας, τους εκπροσώπους του νοσοκομείου Φλόρινας και όλους που παρευρίσκεστε εδώ. Κυρίες και κύριοι, το θέμα της υγείας στην Δυτική Μακεδονία έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις. Γνωρίζουμε όλοι και στο παρελθόν ότι υπήρξαν προβλήματα, αλλά τα προβλήματα, όλα αυτά τα προβλήματα αυτή τη στιγμή βρίσκονται ακόμα σε χειρότερη κατάσταση, σε μεγάλη, έχουν επιδεινωθεί περισσότερο. Και δεν σας κρύβω ότι το συγκεκριμένο θέμα απασχόλησε και την ΠΕΡ την περασμένη εβδομάδα, την περασμένη Παρασκευή, όπου είχαμε μία συζήτηση με όλους τους δημάτρους, είχαμε την ενημέρωση από τον κύριο Άγγελο Αγγελόπουλο, τον πρόεδρο του Συνδέσμου Ιατρών, των Νοσοκομειακών Ιατρών της Δυτικής Μακεδονίας, όπου ήταν μία ανάλυση που μας έκανε ο κύριος Αγγελόπουλος εξαιρετική. Μας απαρίθμησε τον αριθμό των κλινών που υπάρχουν γενικά σε όλα τα νοσοκομεία της Δυτικής Μακεδονίας και αυτών που προβλέπονται βάσει του πληθυσμού. Και σύμφωνα με τον πληθυσμό, τον οποίο είδε ο ίδιος στο Ιντερνετ, διότι όταν μπαίνει στο Ιντερνετ, οι απαντήσεις στον πληθυσμό, άλλο να φαίνεται ότι η Δυτική Μακεδονία έχει 260.000, αλλού 280 και αλλού 300.000. Και ο κύριος Αγγελόπουλος έκανε την ανάλυση αυτή, λαμβάνοντας υπόψη του το μικρότερο πληθυσμό της 260.000. Μας είπε ότι για τις 260.000 πληθυσμό της Δυτικής Μακεδονίας απαιτούνται περίπου 1.050 κλίνες να υπάρχουν. Και αυτή τη στιγμή υπάρχουν ή θα υπάρξουν σε τόσο λίγο νούμερο 750. Και πώς κατανέμονται οι κλίνες αυτές? 200 κλίνες έχει το Ποδοσάκιο, 200 το Μαμάτσιο και από 100 κλίνες περίπου τα άλλα νοσοκομεία που είναι Φλόρινα, Καστοριά και Γρεβενά. Και συζητώντας μάλιστα αναφερόμενοι στην υγεία γενικά για τη λειτουργία του νοσοκομείου, διαπιστώσαμε ότι υπάρχει μεγάλη έλλειψη από γιατρούς. Από γιατρούς με ειδικότητες, από γιατρούς ειδικευόμενους, ακόμα και από αγροτικούς γιατρούς. Το πρόβλημα που δεν προτιμούν να έρθουν οι γιατροί στη Φλόρινα, ειδικά οι ειδικευόμενοι, είναι ο ελάχιστος χρόνος που τους δίδεται να παραμείνουν στην νοσοκομεία, δηλαδή η σύμβαση που γίνεται για να παραμείνουν στην νοσοκομεία είναι διετής, τριετής. Οπότε δύσκολο ένας γιατρός φεύγει από το κέντρο για να έρθει για δύο χρόνια στην περιφέρεια για να στήσει το ιατρικό επάγγελμα. Ότι μάλιστα πολλοί έχουν οικογένειες και πολύ δύσκολα ξεσηκώνονται από το κέντρο να έρθουν στην περιφέρεια να κάτσουν δύο χρόνια, μετά από δύο χρόνια να ξαναψάχνουν. Γι' αυτό είπαμε ότι για να μπορέσουμε να έχουμε γιατρούς στα νοσοκομεία θα πρέπει να υπάρξουν κίνητρα από το κράτος. Τα κίνητρα που διαπιστώθηκαν στη συζήτηση αυτή είναι τα εξής. Πρώτον, θα πρέπει οι συμβάσεις των ειδικευμένων να είναι μεγαλύτερης διάρκειας. Να είναι πενταετούς, οκταετούς διάρκειας για όσους θέλουν να εργαστούν στην περιφέρεια. Θα πρέπει επίσης να υπάρχει μια μοριοδότηση πολύ καλύτερη στην περιφέρεια από ό,τι στα κέντρα. Όπως επίσης θα πρέπει να αυξηθούν οι μισθοί των γιατρών, διότι οι μισθοί είναι πάρα πολύ καλύτεροι, αλλά θα πρέπει να πληρώνονται και όλες τις εφημερίες που κάνουν. Διότι σήμερα δεν πληρώνονται οι γιατροί όλες τις εφημερίες. Και έτσι αποφασίσαμε ως ΠΕΔ να κάνουμε μια επιστολή προς τον Υπουργό
η επιστολή ήδη έχει ετοιμαστεί και έχει φύγει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και προς τον Υπουργό. Και πριν κλείσει η συζήτηση για το θέμα της υγείας στην ΠΕΔ, αποφασίσαμε, βάζοντας κάποια κριτήρια, κάποια ερωτηματικά, τι πρέπει να έχει ένα περιφερειακό νοσοκομείο. Για να θεωρείται ένα νοσοκομείο περιφερειακό, κατά πρώτον πρέπει να έχει έναν αυξημένο αριθμό κλινών. Όχι φυσικά 1050 που προβλέπονται για όλη τη Δυτική Μακεδονία, αλλά πρέπει να έχει ένα σημαντικό αριθμό κλινών. Θα πρέπει να έχει το κατάλληλο προσωπικό, γιατρούς, νοσοκόμους, που λείπουν όλοι από τα νοσοκομεία δηλαδή. Επίσης θα πρέπει να έχει και μονάδα μέθ. Μονάδα μέθ αυτή τη στιγμή έχει μόνο το Ποδοσάκιο νοσοκομείο σε Δυτική Μακεδονία. Χώρος για επέκταση αν χρειαστεί από όλα τα νοσοκομεία που υπάρχουν στη Δυτική Μακεδονία, μόνο στον Ποδοσάκιο μπορεί να γίνει επέκταση κτηρίων, να γίνουν καινούργια κτηρία, μόνο εκεί υπάρχει ο χώρος. Όλα τα άλλα νοσοκομεία είναι εκτισμένα μέσα στο μισθό της πόλης και δεν υπάρχει χώρος να επεκταθούν. Αυτή τη στιγμή, όπως σας είπα, ότι το Μαμάτσιο έχει 200 κλίνες, το Ποδοσάκιο έχει 200, με μία προσθήκη που κάνει αυξάνονται σε 50 οι κλίνες του Ποδοσάκιου. Και τόσο λίγων ημερών ή μηνών, τέλος πάντων, θα ολοκληρωθεί και το νέο κτίριο στο Ποδοσάκιο που θα έχει άλλες 100 κλίνες. Δηλαδή το Ποδοσάκιο θα φτάσει να έχει 350 κλίνες, το Μαμάτσιο 200 και όλα τα υπόλοιπα από 100 κλίνες. Και έτσι στην απόφαση της ΠΕΔ που πήραμε, ομόφωνα πάθηκε η απόφαση της ΠΕΔ, φυσικά έλειπαν τρεις δήμαρχοι της κεντρικής συμφωνίας. Είπαμε, θα σας διαβάσω καλύτερα, να σας διαβάσω την απόφαση και την επιστολή που στείλαμε προς τον Αρμόδιο Υπουργό. Η επιστολή έφυγε προς τον κύριο Ξανθό και λέμε το θέμα είναι η κρίσιμη κατάσταση του συστήματος υγείας στη Δυτική Μακεδονία. Αγαπητοί κύριοι Υπουργέ, το ΔΣ της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Δυτικής Μακεδονίας στην τελευταία του συνεδρίαση συζήτησε αναλυτικά την κρίσιμη κατάσταση που διέρχεται η περιοχή στο τομέα της υγείας. Μετά από ολοκληρωμένη ενημέρωση των επιμέρους τυχών των προβλημάτων από την Ένωση Νοσοκομειακών Γιατρών Δυτικής Μακεδονίας που προηγήθηκε, έγινε σε όλους κατανοητό ότι η κατάσταση έχει φτάσει πλέον στο απροχώρητο. Οι τραγικές ελλείψεις προσωπικού, οι αθρώες συνταξιοδοτήσεις, η πλήρης υποχρηματοδότηση όλων των νοσοκομείων της περιοχής, οι περιορισμοί προμήθειας αναλώσιμου και ιατρικού εξοπλισμού σε συνδυασμό με την δραματική αύξηση προσέλευσης ασθενών δημιουργούν καθημερινά εκρηκτικές καταστάσεις. Δεν υπάρχει αμφιβολία, κύριε Υπουργέ, ότι το σύστημα υγείας στην περιφέρειά μας βρίσκεται στα όρια της κατάρρευσης. Με βάση τα παραπάνω ζητούμε να προβείτε στη διασφάλιση άμεσων προσλήψεων ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού προκειμένου να μπορέσουν οι δομές υγείας, νοσοκομεία, κέντρα υγείας κτλ. Της περιφέρειας να σταθούν στα πόδια τους. Ζητούμε επίσης το Ποδοσάκιο Νοσοκομείο Πτολεμαϊδας να προσλάβει περιφερειακό χαρακτήρα μέσα από αυτόν τον σχεδιασμό. Πρέπει να σας πω ότι έγινε κατά κάποιο τρόπο επικαιροποίηση μιας προηγούμενης απόφασης της ΠΕΔ για τον Ποδοσάκιο νοσοκομείο να είναι περιφερειακό νοσοκομείο. Δεν ήταν η απόφαση, δεν πρωτογενής, δεν έγινε για πρώτη φορά. Παλιότερα η ΠΕΔ είχε πάρει μια τέτοια απόφαση και απλώς προχθές επικαιροποίησαμε την προηγούμενη απόφαση. Εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ όλοι για την προσοχή σας. Να δώσουμε στον αρμόδιο την Περιφερειάρχη το λόγο για να μας κάνει μια εξήγηση. Οι δήμαρχοι που ήσαν παρόντες, όλοι, συμφώνησαν, ήταν ομόφωνη η απόφαση. Έλειπε ο δήμαρχος Κοζάνης, ένας εκπρόσωπος από την Κοζάνη πάλι έλειπε,
και ένας και ο Δήμαρχος Δεσκάτης από τη Λιβάνη. Καλησπέρα και πολύ να σας χαιρετήσω. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Να παρακαλέσουμε πολύ τον δεσμολογιώτο, τον πατέρα Δημοσθένη, Αρχιερατικό Επίτροπο Φλόρινας, ο οποίος εκπροσωπεί και τον Μητροπολίτη μας. Θέλετε να περάσετε εδώ να μας... Ο Χρήστος να τον... Στο πάνω. Εγώ χαιρετίζω εσύ να αξιαστεί διαβιβάζοντας τις ευχές του Μητροπολίτου για επιτυχία. Λείπει ο ίδιος, ξέρετε είναι συνοδικός πόντος και είχα μια υποχρέωση τώρα την Κυριακή της Ορθοδοξίας, τους κάλεσε ο πρώτης Δημοκρατίας και έτσι δεν μπόρεσε να δει. Εύχεται καλή επιτυχία γιατί πράγματι η υπόθεση είναι πολύ σοβαρή. Εμείς από την πλευρά μας το βλέπουμε κάθε μέρα, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς το θέμα της υγείας μας εγγίζει εμάς περισσότερο από κάποιον. Γιατί κάθε άρρωστος έρχεται πρώτα σε εμάς να φαμπήσει, δεν έχω εκείνο, δεν έχω τ' άλλο. Και το γνωρίζουμε καλά αυτό το πράγμα. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε κι εμείς, να ξέρετε, και θα είμαστε, κύριε Δήμαρχε, πάλι έτσι βοηθοί στο έργο σας. Δεν θα τους ξεχάσουμε τους αρρώστους. Αλλά δεν έχουμε και τίποτε έτσι πολύ πράγμα να δώσουμε. Πάντως θα ευλογούμε κάθε προσπάθειά σας που έχει να κάνει με την υγεία. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε και εμείς τον πατέρα Δημοσθένη και για όλο το έργο που επιτελεί, το κοινωνικό έργο που επιτελεί η Μητρόπολη μας και αυτό που επιτελεί και ο ίδιος προσωπικά την δική του προσφορά. Νομίζω ότι διερμηνεύω και τα αισθήματα όλων των Δημοτικών Συμβούλων. Και να δώσουμε τον λόγο στον βουλευτή κύριο Κωνσταντίνο Σέρτσα, να χαιρετήσει και αυτό την εμβούληση και να κάνει την τοποθέτηση. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί προσκαλεσμένοι εδώ πέρα. Σήμερα ερχόμαστε εδώ πέρα, καλεστήκαμε να μιλήσουμε για ένα πολύ σοβαρό θέμα, ίσως που αντιμετωπίζουμε εδώ και κάμποσα χρόνια, δηλαδή από την αρχή της κρίσης ήδη φαίνεται ορατό στον ορίζοντα η μεγάλη κρίση στο σύστημα υγείας. Δυστυχώς το σύστημα υγείας έχει γεράσει. Έχει γεράσει και λειτουργικά και σαν ανθρώπινο δυναμικό. Και χρειάζεται επανασχεδιασμός. Χρειάζεται επανασχεδιασμός, ώστε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις σύγχρονες απαιτήσεις της ιατρικής και τις περίδρασεις και τις κοινωνικές και το κοινωνικό δομών. Γιατί να μην λέμε μόνο για το πρώτου βαθμού και δευτέρου βαθμού, γιατί βάζω στο πλαίσιο της διαβούλευσης, γιατί σήμερα μιλάμε για πλέον για δημόσια διαβούλευση για το σύστημα υγείας το οποίο θέλουμε στον 21ο αιώνα, γιατί αυτό δυστυχώς έχει τελειώσει και πάνω σε αυτό πέρα θέλω τις απόψεις όλων των φορέων και για το πρώτο βαθμό και για το δεύτερο βαθμό και για το σχεδιασμό το περιφερειακό, ο οποίος είναι το ζητούμενο, γιατί κακά τα ψέματα, αν δεν υπάρχει περιφερειακός σχεδιασμός πάνω στο θέμα της υγείας, αλλά και των κοινωνικών δομών εκεί πέρα όλων, δεν έχουμε μέλλον. Λοιπόν, πάνω σε αυτό το θέμα θέλω να τοποθετηθείτε και όσοι δεν τοποθετηθούν, ήθελα πάρα πολύ να υποβάλουν τα υπομνήματα, ώστε να μεταφέρω και στην διαβούλευση τη δημόσια που θα κάνει η κυβέρνηση. Που θα κάνει η κυβέρνηση, ώστε να συμπεριληφθούν στο καινούριο νομοσχέδιο για το σύστημα υγείας που θέλουμε, για το σύστημα υγείας που υποστηρίζουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σέλτσα. Και στο σημείο αυτό να σας αναφέρω ότι και ο κύριος Αντωνιάδης επικοινώνησε μαζί μου τηλεφωνικά και μου έστειλε ηλεκτρονικά ένα υπόμνημα. Έρχεται καλή επιτυχία στις σημερινές εργασίες και θα ενημερωθεί για τα αποτελέσματα και τις αποφάσεις που ενδεχομένως θα ληφθούν, καθώς και για τα υπομνήματα που θα κατατεθούν. Θέλω να ευχαριστήσω όλους σας που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση την οποία απευθύναμε και είστε εδώ είτε ως εκπρόσωποι φορέων, είτε ως εκπρόσωποι συλλογικών οργάνων.
ιδιαίτερως αυτούς οι οποίοι παρότι δεν προσκλήθηκαν είχαν την ευαισθησία να κινητοποιηθούν και να έρθουν. Ξέρετε ότι όταν κάνει κανείς μια πρόσκληση ενδεχομένως να του διαφύγουν και κάποιες δομές ή να μην τις θεωρήσει τόσο συναφείς. Πάντως είναι σημαντικό το ότι με υπευθυνότητα όλοι βρισκόμαστε εδώ σήμερα για να καταθέσουμε την άποψή μας, γνωρίζοντας κάποια πράγματα και όντας ασχολούμενοι με το αντικείμενο αυτό. Να σημειώσουμε ότι προσήλθε και ο πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Φλώρας, ο κύριος Μουρατίδης. Λοιπόν, στη συνέχεια, το λόγο θα έχει ο κύριος Γιαννακίδης. Αντίος, να το συγχαρούμε δημόσια για όλη την πρόσφατη έτσι, κινητικότητά του, τη μεγάλη συμπαράστασή του στο θέμα των προσφύγων και τις εντυπωσιακές κινητοποιήσεις του και τις προσφορές του στους ανθρώπους που δοκιμάζονται στην Ιδωμένη. Ευχαριστώ για τα καλά τα λόγια. Παρ' όλα αυτά, ο σκοπός μας είναι και πάντα θα είναι να υπηρετούμε τον πολίτη και έτσι γι' αυτό το λόγο μας έχει ψηφίσει ο κόσμος. Εγώ θα ήθελα να πω καταρχήν να ευχαριστήσω. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας που είστε εδώ σε μια πολύ έτσι θα λέγα πολυπληθή συγκέντρωση από όλους τους φορείς. Αν και θα περίμενα, επειδή και εγώ είμαι γιατρός. Και το έχω πει πάρα πολλές φορές και έχω μιλήσει και με τον κύριο Κωνσταντινίδη τον Σταύρο, τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, αρκετές φορές και τον έχω προσκαλέσει και θέλω να το πω και δημόσια ότι δεν παρευρέθηκε σε καμία σύσκεψη στην περιφέρεια που είχαμε με τους ιατρικούς, με τους θεσμικούς φορείς. Εδώ να κάνω μια παρένθεση, κύριε Δήμαρχε. Προχθές την Παρασκευή είχατε πράγματι μια σύσκεψη στην ΠΕΔ. Αλλά καλέσατε όμως ένα συνδικαλιστικό όργανο. Θεσμικούς φορείς δεν καλέσατε. Θεσμικός φορέας είναι η περιφέρεια. Θεσμικός φορέας είναι όλοι οι ιατρικοί σύλλογοι της περιφέρειας, οι οδοντιατρικοί και φαρμακευτικοί σύλλογοι. Αυτοί είναι θεσμικοί φορείς, οι οποίοι έχουν και τον πρώτο λόγο και είναι σύμβουλοι υγείας. Όχι το συνδικαλιστικό όργανο δια του Προέδρου, του κ. Αγγελόπουλου. Εμείς είμαστε με όλους και θέλω να πω το εξής, ότι ούτε από την πρώτη στιγμή έχουμε ως να πω πρόταγμα τα κομματικά, τα μικροπολιτικά, τα συμφέροντα, τις τοπικές ή τις τοπικιστικές αντιλήψεις. Και γι' αυτό όταν αναλάβαμε τον Σεπτέμβριο του 2014, θυμάστε πάρα πολύ καλά, έγινε ένα συλλαλητήριο στη Φλόρινα που ήταν για μένα ίσως από τα καλύτερα συλλαλητήρια που έχω συμμετοχή και ως γιατρός, ως πολιτικός, είμαι πολύ νέος, είμαι από το Σεπτέμβριο του 2014. Και μάλιστα να πάρω έτσι το έναυσμα ότι μετά αυτό το συλλαλητήριο το φέραμε και στο Περιφερειακό Συμβούλιο μετά από δική μου εισήγηση για να δούμε τα προβλήματα και να προωθήσουμε, να διεκδικήσουμε τα προβλήματα της υγείας της Περιφερειακής Ενότητας Φλόρινας και όχι μόνο. Εδώ λοιπόν από την πρώτη στιγμή για να μπορέσεις να έχεις ένα όραμα το οποίο, ποιο είναι το όραμά μας για να το ξέρουμε όλοι, είναι για να μπορούμε όλοι οι πολίτες Δυτικής Μακεδονίας να έχουν ίση μεταχείριση, να έχουν πρόσβαση στις δομές υγείας, να μην υπάρχουν δηλαδή αυτές οι ερισότητες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και ένα σύστημα υγείας το οποίο να είναι βιώσιμο. Αυτά και οι ανισότητες υπάρχουν και οι αδικίες υπάρχουν όπως γνωρίζετε και το σύστημά μας όπως αυτή τη στιγμή λειτουργεί δεν είναι βιώσιμο. Εδώ θέλω να σας πω ότι από την πρώτη στιγμή και προεκλογικά βέβαια αλλά και μετεκλογικά αναλαμβάνοντας αυτή τη θέση εγώ προσωπικά και με μια ομάδα εργασίας που είναι η περισσότερη στον τομέα της υγείας και με τους θεσμικούς φορείς, επαναλαμβάνω, είδαμε ότι ο υγειονομικός χάρτης της περιφέρειας της Μακεδονίας είναι, θα λέγαμε, του 1950 ή του 1960. Δεν είχε γίνει ποτέ κανένας τέτοιος σχεδιασμός. Και αν το προεκτείνουμε πανελλαδικά, υγειονομικός σχεδιασμός δεν έγινε ή τέλος πάντων πήγε να γίνει, δαπανήθηκαν με στοιχεία πάνω από 6 εκατομμύρια ευρώ
Και ο τελευταίο σχεδιασμό ήταν μέσω του ΚΕΡΠΝΕΟ και τη Εθνική Σχολή Δημόσια Υγεία. Τα οποία, εάν αυτή τη στιγμή θα τρέξετε σε ένα site του Υπουργείου Υγεία ή του ΚΕΡΠΝΕΟ ή τη Εθνική Σχολή Δημόσια Υγεία, γράφει υγειονομικό χάρτη τη Ελλάδο, αλλά είναι κενό. Εδώ κάποιοι πρέπει να λογοδοτήσουν. Τα αφήνουμε πίσω λοιπόν αυτά και λέμε ότι όταν παραδείγματος χάρη και λέμε τις αδικίες και τις ανισότητες. Ποιες ήταν οι αδικίες? Παραδείγματος χάρη ο Δήμος Πρεσπών, όλα τα περιφερειακά του ιατρία, τα τέσσερα περιφερειακά του ιατρία, να εξηγηθώ για να μπορούμε να μιλάμε. Το αγροτικό ιατρείο το ονομάζουμε περιφερειακό ιατρείο. Ο αγροτικός γιατρός ήταν παλιά ορολογία, ονομάζεται γιατρός υποχρεωτικής υπηρεσίας υπαίθρου και πρέπει να είναι γενικός γιατρός. Γενικός γιατρός είναι ειδικευμένος γιατρός, ο οποίος περνάει από όλες τις ειδικότητες τουλάχιστον για 6 μήνες και η ειδικότητά του είναι για 4 χρόνια και περνάει από ειδικές εξετάσεις, από ειδική επιτροπή και παίρνει τον τίτλο ειδικότητας που λέγεται γενικής ιατρικής και είναι υπεύθυνος για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και να στελεχώνει συστήματα τα οποία έχουν να κάνουν πάντα με την πρόληψη, τη θεραπευτική προσέγγιση και την ολιστική προσέγγιση, ολιστική προσέγγιση του κάθε ασθενούς για να γνωρίζει το τι μέλη γενέστε με αυτόν τον ασθενή. Αυτοί λοιπόν λέγονται στα περιφερειακά ιατρία γενικοί γιατροί. Ο Δήμος Πρεσπών λοιπόν ανήκει στο Κέντρο Υγείας Αμιντέου. Αν το προεκτείνουμε, ο παλιός Δήμος Βερμίου, δηλαδή Μεσόβουνο, Πύργη, Κομινά, και αν πάμε προς, αν βάλουμε το χάρτη, και μάλλον έτσι το κάνανε οι προηγούμενοι, τις προηγούμενες δεκαετίες, παραδείγματος χάρη Πολύμηλος, Τετράλωθος, Καπνοχώρη, ανήκαν στο Κέντρο Υγείας Σερβίου. Δηλαδή το Κέντρο Υγείας Αμιντέου ήταν υπεύθυνο για τα περιφερειακά ιατρία του Δήμου Πρεσπών. Το Κέντρο Υγείας Σερβίων ήταν υπεύθυνο για τα περιφερειακά ιατρία, ξεκινώντας από, όπως σας είπα, Καπνοχώρη, Πολύμηλο, φτάνοντας μέχρι τους Πύργους και Κομνηνά. Και το ΔΕ Κέντρο Υγείας Κιατίστης ήταν υπεύθυνο και για τα περιφερειακά ιατρία Βλάστης, του πρώην Δήμου δηλαδή Μουρικίου, Αναράχης, Εμπορίου. Να μην προεκτείνω τη συμβουβέντα. Η περιφέρεια μας έχει 6 κέντρα υγείας, τα οποία κέντρα υγείας καλώς υπάρχουν, ωστόσο αυτός ο χάρτης της ταξινόμησης των περιφερειακών ιατρών ήταν εντελώς απαράδεκτος και άδικος για όλους τους πολίτες. Διότι θα έπρεπε ο πολίτης που κατοικεί στην Πρέσπα, στο Λευκόνα, στο Λεμό, να πηγαίνει πρώτα στο Κέντρο Υγείας Αμιντέου, που είναι το πρωτοβάθμιο σύστημα υγείας και μετά να πηγαίνει στο δευτεροβάθμιο που λέγεται νοσοκομείο. Έτσι υπάρχουν κανόνες. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να συνεχίζεται και πράγματι από την πρώτη στιγμή είπαμε να κάνουμε τον επανασχεδιασμό των περιφερειακών ιατρίων. Επειδή γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, έχουμε μία υποδήμαρχος ότι δεν γνωρίζουμε τον πληθυσμό, πράγματι ο πληθυσμός μας είναι γνωστός από την απογραφή, είναι 283.689 πολίτες και να σας πω, εκτός από τα 6 κέντρα υγείας έχουμε 2 πολυιατρία, το ένα πολυιατρείο ανήκει στην Καστοριά στο αεροδρόμιο του Άργους Οριστικού και το άλλο πολυιατρείο ανήκει στις φυλακές Φελίου της Περιφερειακής Ενότητας Ρεβενών και έχουμε 91 περιφερειακά ιατρία στο σύνολο. Και γι' αυτό το λόγο είπαμε ότι αυτός ο επανασχεδιασμός των περιφερειακών ιατρίων και λόγω της μεγάλης γεωγραφικής θέσης που βρισκόμαστε και βρίσκονται και τα οικισμοί τα χωριά μας θα ήταν άδικο να καταργήσουμε περιφερειακά ιατρία. Είναι άδικο να καταργηθούν περιφερειακά ιατρία. Ωστόσο, πρέπει να γίνει ένας συγκεκριμένος επανασχεδιασμός αυτών των περιφερειακών ιατρίων και σύμφωνα με τα πληθυσμιακά και τα γεωγραφικά και τα κοινωνικά και τα οικονομικά κριτήρια.
και μάλιστα πήραμε ως δεδομένα τους πρώην δήμους βάσει του Καποδίστρια, τους καποδιστριακούς δήμους, έτσι ώστε να μπορεί να γίνει πιο ευέλικτο το σύστημα της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και μετέπειτα της δευτεροβάθμιας. Και η πρότασή μας πράγματι έγινε μετά από πάρα πολύ καιρό, γιατί αυτή την πρόταση την είχαμε κάνει και στην προηγούμενη κυβέρνηση, δηλαδή όταν είχαμε συναντηθεί με τον τότε Υπουργό Υγείας, τον κύριο Βορύδη, όπου πραγματικά, επειδή ήταν και οι εποχές τότε, εγώ θα λέγω ότι δεν ασχολήθηκε καθόλου με το θέμα. Μετά, με την επόμενη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, δώσαμε πάλι το σχέδιο, το οποίο όμως αυτό έγινε, εγκρίθηκε μάλλον το Υπουργείο Υγείας μετά από περίπου από τις εκλογές του Σεπτεμβρίου, μετά από 2 μήνες, δηλαδή από τον Νοέμβριο του 2015, πριν 4 μήνες. Και αυτό έχει να κάνει το ότι επανατοποθετεί αυτά τα περιφερειακά ιατρία σύμφωνα με τις γεωγραφικές θέσεις που υπάρχουν και καθορίζει ότι τα περιφερειακά ιατρία που είναι πέριξ των πόλεων ανήκουν πλέον στις μονάδες υγείας της πόλεως. Εμείς αυτό το ονομάζουμε κέντρο υγείας αστικού τύπου. Το κέντρο υγείας που λένε το κέντρο υγείας είναι το λεγόμενο κέντρο υγείας υπαίθρου. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας, το οποίο ξεκίνησε από το 1981-82, και εδώ να πούμε ότι 2 υπουργοί τόλμησαν να κάνουν κάποιες έστω μεταρρυθμίσεις σε αυτό το Εθνικό Σύστημα Υγείας, ήταν ο κύριος Σούρλας το 1990, που πραγματικά είχε σωστές μεταρρυθμιστικές ιδέες και προτάσεις, ωστόσο δεν προχώρησε, και όπως γνωρίζετε, και ο δεύτερος υπουργός υγείας που πήγε να τολμήσει και όπως είχε δηλώσει ότι θα τα βάλει με τους μεγαλοκαρχαρίες και με τους συναδέλφους μου και με τα κυκλώματα όλα, ο Αλέκος ο Παπαδόπουλος το 2001-2002, όπου πραγματικά και εκεί το μόνο που κατάφερε ήταν να κάνει μια αποκεντρωμένη υγειονομική περιφέρεια, δηλαδή πλέον οι υγειονομικές περιφέρειες να γίνουν 16 τον αριθμό, έτσι ώστε να μπορούν να λειτουργούν, ουσιαστικά να υλοποιούν το σχεδιασμό του Υπουργείου Υγείας και να μην είναι με τον όρο αποκεντρωμένες, να έχουν τις αρμοδιότητες. Αυτό λοιπόν, το θέμα της μεταρρύθμισης στην υγεία δεν το τόλμησε κανένας. Μιλάω για κεντρική εξουσία, κυβερνητική εξουσία. Και όπως καταλαβαίνετε, γι' αυτό έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, διότι χωρίς κανένα σχεδιασμό, χωρίς κανένα στόχο, δεν μπορείς να πετύχεις αυτά που θέλεις. Έτσι λοιπόν, αυτό το σχέδιο, ειδικά για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, εμείς είπαμε ότι το Εθνικό Σύστημα Υγείας είχε, ναι, αρκετά καλά είχε και αρκετά κακά. Ποιο ήταν το κακό που είχε το Εθνικό Σύστημα Υγείας? Ήταν ότι δεν προέβλεπε κέντρα υγείας αστικού τύπου. Δηλαδή ο αστικός πληθυσμός, ο Φλωρινιώτης, δεν μπορούσε να πηγαίνει απευθείας στο νοσοκομείο. Το νοσοκομείο είναι δευτεροβάθμιο ίδρυμα. Είναι για περιπτώσεις όπου έχει κρίνει πλέον το πρωτοβάθμιο σύστημα, δηλαδή ο γενικός γιατρός, ο παθολόγος ή ο παιδίατρος, ότι πρέπει να πάει στο δευτεροβάθμιο νοσοκομείο, να φιλτραριστεί δηλαδή αυτό το περιστατικό. Και τα περιστατικά, 9 στα 10 περιστατικά που πάνε στα νοσοκομεία, εδώ είναι και οι συνάδελφοι γιατροί, είναι πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, δεν είναι δευτεροβάθμιας. Άρα το μεγάλο έλλειμμα των κέντρων υγείας αστικού τύπου, λέμε ότι αυτό πρέπει να διορθωθεί. Γινόταν όμως ότι το ΙΚΑ, παραδείγματος χάρη, ως ασφαλιστικό ταμείο, το μεγαλύτερο ασφαλιστικό ταμείο της Ελλάδος, είχε τα δικά του πολυιατρία. Και έτσι βόλευε την κατάσταση, γιατί μέσω αυτών εξυπηρετούνταν πάρα πολλά συμφέροντα,
Υπήρχαν στην περιοχή μας τα πολυατρία της ΔΕΗ και υπάρχουν ακόμα τα πολυατρία της ΔΕΗ, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν είναι σε λειτουργικότητα για να παρέχουν αυτό που πρέπει να παρέχουν, το πρωτοβάθμιο σύστημα υγείας. Άρα εδώ έχουμε ένα τεράστιο έλλειμμα, ότι αν δεν διορθωθούν, εάν δεν γίνει το πρωτοβάθμιο σύστημα υγείας όπως πρέπει να γίνει με τη στελέχωση των περιφερειακών ιατρίων, που πραγματικά, εδώ θα διαφωνήσω κύριε Δήμαρχε, έχουμε τους περισσότερους γενικούς γιατρούς στατιστικά. Αυτή τη στιγμή η περιφέρειά μας έχει τους περισσότερους γενικούς γιατρούς πληθυσμιακά. Και να το επεκτείνω σε πανελλαδικό επίπεδο, να σας πω ότι η χώρα μας, σύμφωνα με τον πληθυσμό της, είναι η πρώτη χώρα, αν θεωρήσουμε ότι η Κούβα είναι η πρώτη χώρα που έχει τους περισσότερους γιατρούς, εμείς έχουμε 60.000 γιατρούς, και αν καταλάβετε ότι η αναλογία είναι ένας γιατρός για 180 Έλληνες. Και παρόλα αυτά τα νοσοκομεία μας, τα περιφερειακά μας νοσοκομεία, τα νομαρχιακά μας νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας δεν έχουν γιατρούς. Πώς γίνεται λοιπόν να έχουμε 60.000 γιατρούς, και δεν υπολογίζω σε αυτούς 60.000 τους 10.000 γιατρούς που έχουν φύγει στο εξωτερικό. Οι γιατροί που έχουν φύγει στο εξωτερικό είναι τουλάχιστον 10.000. Υπολογίζουμε μόνο αυτούς που είναι αυτή τη στιγμή. 60.000 γιατροί. Έτσι να το ξέρετε στο μυαλό σας, και αυτό το τονίζουμε. Έτσι λοιπόν, είπαμε ότι τα κέντρα υγείας αστικού τύπου πρέπει να είναι ολοήμερα, δηλαδή να λειτουργούν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Τέτοια απόφαση έχει βγάλει και το Υπουργείο Υγείας, αλλά δεν ξέρω πότε ακριβώς θα υλοποιηθεί. Μέχρι ως ότου να στελεχωθούν και να γίνουν αστικά κέντρα υγείας 24 ώρες λειτουργίας, για να μπορέσει να αποσυφορηθεί το σύστημα το δευτεροβάθμιο. Επίσης, ξέρουμε ότι τα 5 νοσοκομεία που έχουμε και οι κλίνες μας είναι περίπου γύρω σε 750 κλίνες, με το Ποδοσάκιο να έχει τις πιο πολλές κλίνες, τις 250 κλίνες αυτή τη στιγμή, και τα υπόλοιπα νοσοκομεία, τις κλίνες που διαθέτουν με το τελευταίο αλλαγή του οργανογράμματος που έγινε το 2012, είναι ότι μόνο το Ποδοσάκιο έχει τμήμα επιγόντων περιστατικών. Όλα τα υπόλοιπα νοσοκομεία έχουν εξωτερικά ιατρία. Άρα πρέπει να γίνει οπωσδήποτε τμήμα επιγόντων περιστατικών, το οποίο είναι ένα εντελώς αυτόνομο τμήμα, ανεξάρτητο τμήμα. Δηλαδή είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ του κέντρου υγείας υπαίθρου ή κέντρου υγείας αστικού τύπου και του νοσοκομείου. Είναι το τμήμα που δέχεται τα επίγοντα περιστατικά. Μετά από πρόταση ή από παραπεμπτικό των πρωτοβάθμιων δομών υγείας. Έτσι καταλαβαίνετε ότι όταν υπάρχει ένας τέτοιος σχεδιασμός, μπορεί και λειτουργεί ο κάθε ειδικευμένος γιατρός πλέον, είτε εξειδικευμένος γιατρός, στη δευτεροβάθμια δομή που λέγεται νοσοκομείο, τα οποία νοσοκομεία, τα δευτεροβάθμια, χαρακτηρίζονται και νομαρχιακά, του νομού, χαρακτηρίζονται και τριτοβάθμια, τα οποία τριτοβάθμια νοσοκομεία έχουν να κάνουν παροχή εξειδικευμένων κλινικών και υπηρεσιών. Βέβαια υπάρχουν και τα νοσοκομεία, τα περιφερειακά, όπως αναφέρατε, τα οποία περιφερειακά νοσοκομεία είναι συνήθως σε περιοχές όπου υπάρχει ιατρική σχολή. Και ιατρική σχολή εδώ στην περιοχή μας δεν έχουμε, και ούτε πιστεύω ότι θα έχουμε. Και όταν δίπλα η περιοχή των Ιωαννίνων έχει ιατρική σχολή, και έχουμε και 7 ιατρικές σχολές ανά την Ελλάδα. Κύριε Γιαννακίνη, να σας ενημερώσω ότι μιλάτε γύρω στα 25 λεπτά. Πόσο χρόνο είναι? Λοιπόν, νομίζω ότι θα πρέπει να εστιάσουμε στις προτάσεις που έχει η περιφέρεια, ώστε να μπορεί να γίνει διάλογος στη συνέχεια. Ωραία. Απλώς αναπτύσσω το σκεπτικό. Και λένε αυτή τη στιγμή η πρόταση δική μας είναι ότι μεταξύ της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, γιατί θέλω να τα συνδέσω για να είναι κατανοητό, για να μπορέσει να πας στο μέγα πρέπει να ξεκινήσει από το α. Και λέω ότι η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας
πρέπει να παίξει το σημαντικότερο ρόλο. Τα κέντρα υγείας υπαίθρου, τα κέντρα υγείας αστικού τύπου πρέπει να παίξουν επίσης ουσιαστικό και ποιοτικό ρόλο, γιατί εκεί φιλτράρουν τα περιστατικά, εκεί πρέπει να πηγαίνει ο πολίτης και βεβαίως να υπάρχει ο συνδετικός κρίκος που δεν τον ανέφεραμε τώρα εκτός από τα τμήματα επιβόλου περιστατικών που λέγεται προνοσοκομιακή φροντίδα, δηλαδή ΕΚΑΒ. Το ΕΚΑΒ, το οποίο είναι στη δική μας περιοχή και λόγω της χιλιομετρικής κάλυψης έχει τεράστια προβλήματα και η δική μας πρόταση είναι ότι, για να σου το πω ευθέως, να υπογράψουμε προγραμματική σύμβαση με το ΕΚΑΒ, η περιφέρεια δηλαδή, έτσι ώστε να, με σύμβαση 8μηνη να προσλαμβάνουμε πιστοποιημένους διασώστες για να μπορέσουμε να έχουμε καινούργιες βάσεις ή τομείς του ΕΚΑΒ. Διότι με τις θέσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή τα κενά είναι πάρα πολλά και δεν μπορούν να λειτουργήσει, ειδικά δεν μιλάω για την Φλόρινα, αλλά για τη Φλόρινα τα κενά είναι τουλάχιστον αυτή τη στιγμή 10. Άρα η πρότασή μας είναι ότι και με μια σύμβαση προγραμματική με το ΕΚΑΒ μπορούμε να προσλάβουμε και 8μηνη σύμβαση διασώστες πιστοποιημένους που τους ξέρουμε κιόλας και τους γνωρίζουμε από προηγούμενους διαγωνισμούς που δεν είχαν επιτυχία και μέσα σε μία τουλάχιστον τριετία μέχρι να μπορέσουμε να βελτιωθεί η κατάσταση και αν θα βελτιωθεί η κατάσταση, πάντα με την ελπίδα ζούμε, να έχουμε μέσα αυτή την τριετία τουλάχιστον 90 τέτοιους διασώστες πιστοποιημένους αλλά με ωφέλεια να ανοίξουν νέες βάσεις του ΕΚΑΒ. Η έδρα του ΕΚΑΒ είναι στην Κουζάνη. Όχι, η έδρα του ΕΚΑΒ είναι το νέο κτίριο, η διεύθυνση. Η διεύθυνση του ΕΚΑΒ μέχρι στιγμής είναι στην Λάρισα, όπου ο διευθυντής είναι υπεύθυνος και για τη Δυτική Μακεδονία αλλά και για την Θεσσαλία. Η πρότασή μας φυσικά είναι να έρθει η διεύθυνση στην Δυτική Μακεδονία για να μπορεί να είναι κοντά στους ανθρώπους που εργάζονται, στα προβλήματα και στους πολίτες και το καθεξής. Και πάμε τώρα στα δευτεροβάθμια νοσοκομεία και είπαμε ότι τα 5 νοσοκομεία, επειδή έχουμε 5 νοσοκομεία, λέμε ότι τα 4 νοσοκομεία πρέπει να λειτουργούν με όλες τις βασικές τους ειδικότητες. Και όταν λέμε βασικές ειδικότητες, είναι το παθολογικό, είναι το παιδιατρικό, είναι το καρδιολογικό, και αν πάμε από την πλευρά του χειρουργικού τομέα, που είναι ο χειρουργικός, ο αναισθησιολογικός τομέας, και φυσικά η επάντρωση των μικροβιολογικών ακτινολογικών εργαστηρίων. Γνωρίζουμε ότι και τα 5 νοσοκομεία μας έχουν μονάδες τεχνητού νεφρού. Αυτό είναι μια πολύ καλή κοινωνική έτσι προσφορά και ειδικά των νεφρολόγων που αυτή τη στιγμή δίνουν τα πάντα για τους νεφροπαθείς και μια ειδική ομάδα ασθενών. Άρα οι μονάδες τεχνητού νεφρού θα πρέπει να λειτουργούν όπως λειτουργούν μέχρι τώρα. Από εκεί και πέρα, το 5ο νοσοκομείο για μας πρέπει να είναι το λεγόμενο, είτε θα το ονομάσουμε ειδικού σκοπού, είτε θα το ονομάσουμε τριτοβάθμιο, το οποίο θα παρέχει πιο εξειδικευμένες υπηρεσίες και εξειδικευμένες κλινικές, με τα δεδομένα, όπως σας είπε και ο κύριος Δήμαρχος, και βεβαίως λόγω των μέχρι τώρα επιχορηγήσεων που έχουν γίνει μέσω των ευρωπαϊκών προγραμμάτων του ΕΣΠΑ, είναι πάνω από 13 εκατομμύρια ευρώ έχουν επενδυθεί στο Ποδοσάκιο Νοσοκομείο, το Ποδοσάκιο Νοσοκομείο να παίξει αυτό το σκοπό και αυτό το ρόλο. Θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ένα νοσοκομείο ειδικού σκοπού, γιατί είναι ακριβώς, να μην ξεχνάμε και το τονίζουμε πάντα, ότι είμαστε και η ενεργειακή καρδιά της Ελλάδος. Η δραστηριότητα της ΔΕΗ είναι τέτοια που, όπως γνωρίζετε όλοι, επιβαρύνει πάρα πολύ την υγεία των πολιτών. Και εξάλλου, αν βάλουμε και τον αριθμό των εργαζομένων στη ΔΕΗ, αυτή τη στιγμή είναι κοντά στις 10.000 εργαζόμενοι, οι οποίοι είναι σε συνθήκες πάρα πολύ
επιβαρυντικές για την υγεία τους και αν βάλουμε και τα επιπλέον τα ατυχήματα, τα οποία δυστυχώς είναι και συχνά, έχουμε πάρα πολλά τέτοια προβλήματα. Αυτά προς το παρόν και αργότερα θα κάνω στη δευτερολογία μου μια τοποθέτηση. Εγώ ήθελα να αναφερθώ στο συγκεκριμένο θέμα ότι ήταν άστοχη αναφορά του κ. Γιαννακίδη στο πρόσωπο του κ. Κωνσταντίνη, του πρόεδρου του Ιατρικού Συλλόγου της Φλόρινας, διότι κατά πρώτον αποσιάζει. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τι υποχρεώσει έχει. Μπορεί να έχει υποχρεώσει που αφορούν τα παλιά. Ένα άλλο. Ναι, δεν το. Κύριε. Δεν θα γίνει. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να το λύσετε μεταξύ σα. Αν υπάρχουν πολιτικέ διαφορέ ή ό,τι διαφορέ, είναι θέμα δικό σα. Δεν είναι θέμα τη παρούσα και του συγκεκριμένου χώρου. Ένα άλλο θέμα πρέπει να σα πω ότι για τον πληθυσμό που αναφέρεστε. Εσεί αναφέρεστε στην απογραφή που έγινε το 2011. Αλλά ξέρετε, η απογραφή που έγινε το 2011 αναφέρεται σε δύο πληθυσμού. Έχει τον μόνιμο πληθυσμό και τον de facto πληθυσμό. Εσεί αναφέρεστε στο μόνιμο πληθυσμό, δηλαδή αυξημένο του τελευταίου 12 μήνε στην περιοχή, στην Δυτική Μακεδονία. Δεν αναφέρεστε στον de facto πληθυσμό, στον πραγματικό πληθυσμό. Αυτό για τη διόρθωση που λέτε ότι δεν υπάρχουν δύο πληθυσμοί κτλ. Όπω επίση αναφερθήκατε απαξιωτικά για τον κύριο Άγγελο Αγγελόπουλο. Κατά πρώτον, ο κύριος Άγγελος Αγγελόπουλος προσφέρθηκε να έρθει στην ΠΕΔ για να μας ενημερώσει. Και τι πιο κατάλληλο άτομο από έναν γιατρό, ο οποίος είναι συνδικαλιστής, πρόεδρος του συνδικαλιστικού οργάνου όλων των ιατρών της Δυτικής Μακεδονίας. Ο κύριος Αγγελόπουλος έκανε μια πραγματική ενημέρωση. Αν ερχόσαστε εσείς, νομίζω ότι η ενημέρωση θα ήταν πολιτική περισσότερο παρά πραγματική. Γι' αυτό δεν υπάρχουν νέα. Νομίζω, κύριε Γιαννακίδη, και ο συγκεκριμένος εκπρόσωπος, αν και συνδικαλιστικό όργανο όπως το αναφέρετε, είναι ισότιμο και με τους συλλόγους. Μάλιστα, είναι εργαζόμενος στο νοσοκομείο και γνωρίζει καλύτερα τα θέματα του νοσοκομείου. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, καλώς ορίσαμε για την κυρία Παναγιωτίδου, την Περιφερειάρχη Ενέργειας. Εφόσον κάποιοι εξυπηρετούνται, μπορούν να χρησιμοποιήσουν και κάποιες καρέκλες που είναι κενές. Όπως οι σημερινοί έχουν σκοπό να βγάλουν θετικά συμπεράσματα, να βρούμε τι είναι αυτό που μπορούμε να διεκδικήσουμε από κοινού, σαν περιφέρεια. Και βέβαια η Φλόρινα, που έχει πάντοτε θέματα έτσι, σε σχέση με, με τις ισορροπίες μέσα στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, πιστεύω ότι στον τομέα αυτό πλέον θα πρέπει να διεκδικήσει αυτό που της ανήκει. Στη συνέχεια θα περάσουμε σε τοποθετήσεις των επικεφαλής των παρατάξεων του Δήμου για να δώσουμε τον λόγο και σε όσους άλλους επιθυμούν να μιλήσουν. Κύριε Κωνσταντίνη, επίσης πριν να ξεκινήσετε, να σας παρακαλέσω πάρα πολύ, κατ' εξαίρεση τον κύριο Γιαννακίδη, επειδή είναι αποσχεδημένος. Ναι, να μας πείτε μόνο την ώρα. Λοιπόν, σύμφωνα με τον κανονισμό, θα μην υπερβούμε τα 5 λεπτά. Γιατί θα έχετε και δικαίωμα δευτερολογίας. Να μείνουν όλοι όσοι παρευρίσκονται να παρακολουθήσουν τι θα υποθεί. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Να καλωσορίσω όλους τους προσκεκλημένους, τον βουλευτή της Περιφερειακής Ενότητας, τον κύριο Γιαννακίδη, τον Περιφερειάρχη. Και όλους να μην αναφέρω καθένα προσωπικά και χάνομαι τον τίμημα. Θέλω το προτέρω να ζητήσω συγγνώμη αν θα θυγούνε κάποιοι με αυτά που θα πω. Και βέβαια να πω ότι δεν έχω καμία διάθεση να κάνουμε κομματική αντιπαράθεση για ένα τέτοιο θέμα. Αλλά κάποια θα ενοχλήσουν. Γι' αυτό το λέω το προτέρω. Όποιος θέλει να κάνει κομματική αντιπαράθεση, ας την κάνουμε μια άλλη ώρα, όχι σήμερα. Και βέβαια, φύγουμε τα προσωπικά, να είναι μόνο πολιτική. Και βέβαια, επειδή το θέμα μας είναι η κατάσταση της υγείας σήμερα στον νομό, για κάποιους μπορεί να φανεί παράξενο ότι θα κάνω μια μικρή αναφορά στο τι γινότανε τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά δεν γι' αυτό το είπα και ζητώ συγγνώμη από κάποιους που θα θυμούν, αλλά πρέπει να αναφερθούν. Γιατί άκουσα και τον Αντιπεριφερειάρχη να λέει για το σχέδιο, πώς θα αλλάξει το σχέδιο, όλο το σύστημα υγείας. Ένα σύστημα υγείας το οποίο πνέει τα λίστια. Έπνεε και πνέει τα λίστια εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν λειτουργεί. Και όπως πολύ σωστά είπατε, κάποιοι υπουργοί προσπάθησαν να τα αλλάξουν και άλλους μπορώ να σας αναφέρω εγώ, αλλά δεν μπόρεσαν. Για πολλούς και διαφόρους λόγους. Γιατί δεν υπήρχαν
αντίλια, γιατί δεν υπήρχε, υπήρχαν αντιδράσεις, δεν υπήρχε πολιτική βούληση και να υπήρχε δεν μπορούσε να ανθίσει. Ακριβώς. Και τώρα, πολλοί και διάφοροι λόγοι, αλλά δεν είναι εκεί το θέμα μας, τη σημερινή συζήτηση νομίζω. Γιατί καλά είναι να μιλάμε για οράματα, κύριε Αντιπεριφερειάρχε, και για μην υπάρχουν ανισότητες και να υπάρχει και βιώσιμο σύστημα υγείας, αλλά σήμερα βλέπουμε την κατάσταση στην Φλόρινα, η οποία είναι πολύ χειρότερη από ό,τι ήταν πριν από ένα χρόνο. Και έρχομαι να πω, πριν από ένα χρόνο, στην Φλόρινα υπηρετούσαν 7 επικουρικοί. Σήμερα 2. Έχουν συνταξιοδοτηθεί γιατροί. Το χειρουργικό, η χειρουργική κλινική δουλεύει με 2 επικουρικούς. Αυτή είναι η μόνη 2 που υπάρχουν σήμερα στην Φλόρινα. Και βέβαια δεν θα έπρεπε να λειτουργεί χωρίς μόνιμο γιατρό, αλλά το αντιπαρερχόμεθα. Σας είναι καλά ο κύριος Κορονέος που παλεύει ο άνθρωπος για να μην είναι ανοιχτή η κλινική. Και βέβαια δεν λειτουργεί όπως πρέπει να λειτουργεί ούτε το παιδιατρικό, κατ' επέκταση το γυναικολογικό. Το τεχνητό νευρό λειτουργεί μόνο χάρη στην προσπάθεια της κυρίας Βασιλείου. Εδώ θέλω να πω όμως. Μας κατηγορούσαν την προηγούμενη κυβέρνηση. Γι' αυτό είπα δεν θέλω να το κάνω κριτικά, αλλά είναι δεδομένα αυτά. Είναι πράγματα που έχουν γίνει. Όταν εκείνη την περίοδο είχε επικουρικό ένα και πολλές φορές δεύτερο. Δηλαδή λειτουργούσε το τεχνητό νευρό με 2 ή με 3 γιατρούς. Και σήμερα λειτουργεί μόνο και έχουν αυξηθεί τα κρούσματα οι ασθενείς. Και τότε ήταν 32 και τώρα είναι 38 και έχουμε και άλλες αιτήσεις. Άρα καλά είναι να βλέπουμε κάποια πράγματα. Δεν θα πω για τις εφημερίες. Είχα συμβάν το οποίο συνέβη σε μένα. Πήρα την κόρη μου 3,5 ετών και την πήγα στο μαμάτσι. Γιατί δεν είχε εφημερία η Φλόρινα, δεν είχε εφημερία το ποδοσάκι και έφτασα στο μαμάτσι. Φανταστείτε σε όλους τους συμπολίτες μας μπορεί να συμβαίνει αυτό. Και όλα αυτά βέβαια, για να μην πω ότι αυτό που μπορούσε να γίνει, μπορώ να πω και πολλές παραλήψεις, θα τις πω παρακάτω, αλλά αυτό που μπορούσε να γίνει για την αξιοποίηση των χρημάτων του ΕΣΠΑ, ήρθαν τα καινούργια μηχανήματα, ήρθαν καινούργια μηχανήματα για το νεφρό, ήρθαν για το ΕΚΑΠ τα ασθενοφόρα, έγιναν αλλαγές στο δαπέτον, έγιναν οι αλλαγές στα ΣΑΣΕΡ. Δηλαδή γίνανε εργασίες μέσα από προγράμματα έτσι όπως έπρεπε να είχαν γίνει με την δυνατότητα σε μια περίοδο πολύ σκληρής λιτότητας που την βίωσε ο ελληνικός λαός και την πλήρωσε ο ελληνικός λαός. Και σε μια περίοδο που τα νοσοκομεία, όπως έλεγε και τότε, μπορεί με τεχνητές αναπνοές αλλά λειτουργούσαν. Με τεχνητές αναπνοές δεν λειτουργούσαν καλά, ούτε ποτέ βγήκε κανένας από εμάς να πει ότι λειτουργούσαν καλά. Αλλά ήταν ανοιχτές κλινικές. Για να σας πω και επειδή υπάρχει και ένα πράγμα, δεν ήθελα να το φέρω εδώ πέρα, μιας λογομαχίας που είχαμε το σημερινό Υπουργό Υγείας, τον κύριο Ξάνθο, στην Επιτροπή Κοινωνικών, στην οποία συμμετείχα, όταν έλεγε ότι δεν είναι σύστημα των επικουρικών. Βεβαίως δεν είναι σύστημα. Αλλά μέσω των επικουρικών μπορούσαμε και λειτουργούσαμε τις κλινικές. Και όταν του είχα αναφέρει ότι ναι, όταν θα βγείτε εσείς να μην το ζήσει η Ελλάδα, να που το ζήσε, θα προσλάβετε 10.000 γιατρούς, αγαπητέ φίλε Κώστα, μου είπε θα προσλάβω. Αλλά πέρασε 1,5 χρόνο και δεν είπε ούτε προσλάβει ούτε τους 2 που είχαν περάσει, τους 2 ορθοπαιδικούς που έχουν περάσει στο νοσοκομείο της Φλόρινας με την κρίση του 2011, τα οποία τα χαρτιά τους ήταν έτοιμα από το 2014, άλλαξε η κυβέρνηση, σταμάτησαν. Και σήμερα το ορθοπαιδικό δεν λειτουργεί. Αυτή είναι η κατάσταση. Και επειδή είπα ότι η σημερινή μέρα δεν βοηθάει για να κάνουμε αναδρομή του παρελθόντος, για να μην πω και για τις δομές, γιατί δεν αναφερθήκατε στις δομές, για τον τρόπο λειτουργίας των δομών, για το πώς εντάχθηκε στο ΕΣΥΟ το... Θα έπρεπε να μιλάω μια μέρα. Ναι. Για το πώς εντάχθηκε όμως το ΕΣΥ
Πες το μήτο. Το κάτω από το μητέο, το 2012, για το πώς λειτουργήσε η ημερήσια, γιατί δεν μπορεί να, σήμερα η μοναδική δομή που μπορεί να κάνει αυτό το έργο σε όλη την Δυτική Μακεδονία και στην Ήπειρο να μένει κλειστή γιατί δεν μπορεί να πάρει ένα φυσίατρο. Αυτά είναι πράγματα που πρέπει να τα δούμε. Και να μην πω σας λέω και για τις όποιες δομές λειτουργούν, βλέπω εδώ τα παιδιά από το Κύφι, από το βοήθεια στο σπίτι, δομές που πρέπει να στηριχτούν, δεν μιλάω για το Κικαμέ, για τον Οκανά και όλα αυτά που παίρνουν λεφτά από το Υπουργείο Υγείας. Το πρόβλημά μας, αγαπητέ κύριε από την Περιφερειάρχη μου, παρακολουθώ δεν έχει τύχει να γνωριστούμε, αλλά παρακολουθώ όλη τη διεργασία που κάνετε και όλη τη δραστηριότητά σας. Εκείνο που πρέπει να δούμε σήμερα εδώ είναι ποιες είναι οι δυνατότητες πέραν από μια αντίδραση που βεβαίως υπάρχει και βεβαίως πρέπει να υπάρχει γιατί τίποτα δεν λειτουργεί σωστά. Τι μπορεί να προσφέρει ο Δήμος Φλόρινος, η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας σε μια πιο δελεαστική πρόταση και προς τους γιατρούς. Είπε κάτι ο κύριος Δήμαρχος, είναι λίγα τα δύο έτη για τους ειδικευόμενους. Πρέπει να ξέρετε ότι η Φλόρινα είναι ο μόνος νομός που οι επικουρικοί γιατροί, ο μόνος υπηρετικός νομός, δεν ξέρω αν άλλαξε αυτή τη χρονιά. Ναι. Μα τα νησιά είχαν τριετία τους επικουρικούς και η Φλόρινα. Κανένας άλλος. Μακάρι να αλλάξαν όλοι ώστε να υπάρχει αυτό το δέλεα στους γιατρούς για να έρθουν. Και βέβαια τα δέλεα και εκείνη η προσφορά της περιφέρειας ή του Δήμου Φλόρινα. Θα πρέπει να δώσουμε και άλλα δέλεα σε όλους αυτούς τους γιατρούς, οι οποίοι γιατί πάρα πολλές θέσεις βγαίνανε επικουρικών γιατρών και δεν μπορούσαμε να τις καλύψουμε γιατί δεν υπήρχε κανένα ενδιαφέρον. Ιούλιο του 2015 έχει αλλάξει όπως είναι τα άγοντα. Τρία χρόνια ήταν για τα νησιά και τη Φλόρινα. Τώρα, αν έγινε όλο, μακάρι να γίνει στα κριτικά. Γιατί αυτό ήταν το πρόβλημά μας. Ότι οι γιατροί δεν ερχόταν στους ακριτικούς νομούς γιατί είχαν ένα κάρο προβλήματα χωρίς να έχουν κανένα δάλια. Θα συμφωνήσω με τον Δήμαρχο που είπε και αυτό έγινε προσπάθεια. Να προσαυξηθούν τα μόρια που παίρνουν αυτοί στον κανονικό του διορισμό. Να δοθούν περαιτέρω χρήματα. Αλλά πέρα από αυτά και τα ευχολόγια, κύριε Γιαννακίδη, και η περιφέρεια πρέπει να μας πει συγκεκριμένα τι μπορεί να προσφέρει, και εμείς ως Δημοτικό Συμβούλιο και ο Δήμος Φλόρινας πρέπει να πει ότι εμείς έχουμε να κάνουμε αυτά υπέρ των γιατρών που θα έρθουν να επανδρώσουν, συγγνώμη τις γυναίκες, να στελεχώσουν το νοσοκομείο της Φλόρινας. Μπορούμε να τους προσφέρουμε αυτά τα πράγματα. Θα έρθείτε εδώ, έστω με το σύστημα που υπάρχει και θα ευελπιστούμε κι εμείς και εγώ θα μείνω να ελπίζω ότι θα προχωρήσει και θα αλλάξει το σύστημα και θα γίνουν προσλήψεις. Αλλά μέχρι τότε αυτές οι κλινικές πρέπει να δουλέψουν. Δεν μπορεί οι Φλωρινιώτες να έχουν ένα νοσοκομείο τύπης στα λόγια το οποίο οι μισές και παραπάνω κλινικές δεν λειτουργούν. Οι εφημερίες δεν γίνονται και οι γιατροί που έχουν απομείνει παλεύουν νυχθημερών για να σώσουν ό,τι μπορούν και ό,τι προλαβαίνουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κωνσταντινίδη που εστίασε στα κίνητρα. Προσθέσω ότι η πρότασή μας, εκτός από την προγραμματική σύμβαση που θα κάνουμε το ΕΚΑΒ για να πάρουν το φταμινίδες και να σωστούς, είναι επειδή πραγματικά διαπιστώθηκε αυτό που λέτε και αρκετές φορές, ειδικά στη Φλόρινα, έγιναν άγωνοι διαγωνισμοί. Και είπαμε ότι ως περιφέρεια θα δίνουμε 500 ευρώ σε κάθε επικουρικό γιατρό που θα έρχεται το μήνα για 3 χρόνια. Αυτή τη στιγμή εμείς... Αυτό δεν πρέπει να νομοθετηθεί. Αυτό έχει νομοθετηθεί. Έχει περάσει. Η ΟΤΑ, η νομοθετική ρύθμιση θα αναφέρει ότι η ΟΤΑ είτε με χρηματισμό, είτε με κατάλημα, είτε με σύντηση μπορούν να συμβάλλουν στους γιατρούς. Ωστόσο, εμείς επειδή λέμε αυτή τη στιγμή ανάγκες σε όλα τα νοσοκομεία και μιλάμε τώρα για, όπως λέτε, έχετε δει, πρέπει να ισορροπήσει το σύστημα. Αυτή τη στιγμή το σύστημα δεν είναι σε ισορροπία. Αρκετές κλινικές λειτουργούν
και οι πολιτουργούν. Άλλες είναι, και όπως λέτε, εδώ στην φλόρα του σημαντικού θέμα της παιδιατρικής κλινικής, που έχει πρόβλημα, το φιλικό φύτο ζωή με τους επικουρικούς, όπως λέτε. Ωστόσο, με 30 επικουρικούς γιατρούς, μέχρι στιγμής έχουν έρθει 12 επικουρικοί γιατροί, δύο στη Φλόρινα. Είχαν γίνει, τώρα συγγνώμη το λέω, αλλά πρέπει να το πω, είχαν γίνει 4 διορισμοί για τη Φλόρινα. 4 νεφρολόγος, παιδίατρος, παθολόγος και χειρουργός. Ο πρώτος, ο νεφρολόγος και ο παιδίατρος ήταν για 12 μήνες. Λοιπόν, εδώ ήταν το μεγάλο λάθος. Εδώ έγινε ένα μεγάλο, μια μεγάλη αδικία, οι οποίοι χάσαμε δηλαδή δύο γιατρούς. Δεν ερχότανε, μιλήσαμε με όλους να μην λέμε. Αν ερχόταν για 3 χρόνια, Γιάννη. Ερχότανε και 120 χρόνια να τους δίναμε μιλήσαμε, να μην λέμε, να λέμε. Και αν ερχόταν για 3 χρόνια, και τη δάμε το... Μίλησαμε με τους γιατρούς, έχουμε πάει. Και έχουν έρθει μόνο 2, οι οποίοι στην αρχή βγήκανε για 12 μήνες, ενώ η μονάδα τεχνητού νεφρούλια εξορισμού και η μονάδα δυτικής θεραπείας 3 χρόνια, αλλά και η Φλόρινα εξορισμού όπως λέγατε, αλλά επειδή έχει βγει και τον Ιούνιο του 2015, εξαιρεί μόνο την Κοζάνη και την Πνευμαϊδα, η οποία είναι μόνο για 2 χρόνια, όλες οι άλλες περιοχές είναι για 3 χρόνια. Παρ' όλα αυτά, οι διορισμοί βγαίνανε για 12 μήνες. Και χάσαμε δηλαδή από τους 31 διορισμούς, βγήκαν μόνο 12 και ενδεχομένως κάποιοι να μην δεχτήκανε, κάποιοι όμως θα δεχόντουσαν να έρχονταν για 3 χρόνια. Άρα το εργασιακό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Όταν ξέρει ένας νέος γιατρός θα πάει για 3 χρόνια. Το οικονομικό επίσης, άρα εμείς ως περιφέρεια είδαμε ότι πρέπει, παρόλο που ψηφίσαμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο 200 ευρώ, τα 500 ευρώ σε εφημερίες συγκληρώνονται. Απλώς θα βγουν κάθε 3 μήνες, θα μας πούνε οι ειδικοί που είναι εδώ οι νοσοκομιακοί. Ωραία, ευχαριστούμε τον κύριο Γιαννακίδη. Άρα 500 ευρώ δίνουμε για αυτούς τους επικουρικούς γιατρούς για κάθε μήνα, για επί 3 χρόνια. Θα σας παρακαλώσω και εγώ να κάνετε μια διακρίνηση σχετικά με τα κέντρα υγείας αστικού τύπου που αναφέρατε. Για την περιοχή της Φλόρινας, το βλέπετε να ιδρυθεί παράλληλα και ένα τέτοιο κέντρο ή να μετατραπεί το νοσοκομείο σε τέτοιο κέντρο. Αυτό να ξεκαθαρίσετε. Κέντρο υγείας αστικού τύπου πρέπει να δημιουργηθεί. Παράλληλα με το νοσοκομείο. Μα είπαμε, είναι ξεχωριστές δομές. Μέσα στην πόλη. Εγώ θεωρώ σημαντικό μπορεί να είναι μια δομή, αυτό που λέμε. Είναι, πρέπει να δράσει. Αυτή τη στιγμή το παιδί της Φλόρινας έχει 11 γιατρούς και μάλιστα είναι και εξειδικευμένοι γιατρούς. Έχει 5 μόνιμους γιατρούς. Έχει 4 γιατρούς οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι γιατροί, όπως είναι πνευμονολόγοι, παιδίατροι, ουρολόγοι, καρδιολόγοι και έχει και άλλους 2 οι οποίοι είναι με αορίστο χρόνο σύμβαση. Κάνουμε διάλογο μεταξύ μας για να έχει μια ροή έτσι η συζήτηση. Υπάρχει και το δεδομένο ότι επειδή ας πούμε σε κάποιες περιοχές, όπως ακόμα και στην Κοζάνη, στο παιδί Κοζάνη, σε κερδίζει ο νοπαιδικός. Ο οποίος ο νοπαιδικός κερδίζει με το σύστημα του προηγούμενου του πρωινήκου. Αυτή τη στιγμή ο συγκεκριμένος νοπαιδικός είναι ενταγμένος στο ποδοσάκι, στο νοπαιδί και κάνει εφημερίες και είναι εξειδικευμένος γιατρός. Εκεί στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας δεν χρειάζεται να έχει ένα νοπαιδικό ή όταν ή να παραδείγματος χάρη εξειδικευμένες ειδικότητες. Ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε. Επόμενος μιλητής, η κυρία Σταύρου, η οποία είναι εκτός από γραμματέας του Δημοτικού Συμβουλίου και αντιπρόεδρος του νοσοκομείου της Φλόρινας. Κύριε Βουλευτά, κύριε Περιφερειάρχα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι εκλεκτοί προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζω στην ειδική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Επειδή πραγματικά δεν θέλω να καταχαστώ το χρόνο από τους συμπολίτες και τους φορείς μας που είναι εδώ, το μόνο που θέλω να πω είναι ότι τα προβλήματα είναι λίγο πολύ γνωστά στο σύνολο του πληθυσμού της περιοχής μας, όπως είναι γνωστή και η αυτοθυσία και η προσφορά του ιατρικού, του νοσηλευτικού και του λοιπού προσωπικού του νοσοκομείου, των κέντρων υγείας, ακόμα και των αγροτικών ιατρών της περιοχής μας. Αυτή η συνεδρίαση θεωρώ πως και τα συμπεράσματά της θα είναι πάρα πολύ χρήσιμα
ιδιαίτερα για μένα και για όλα τα νέα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Νοσοκομείου, που μόλις πριν από λίγες ημέρες έχουμε αναλάβει τη διοίκηση, γιατί έτσι θα έχουμε μια πλήρη και ολοκληρωμένη ενημέρωση για όλα τα ζητήματα που άπτονται την υγεία των συμπολιτών μας, έτσι ώστε ο κάθε συμπολίτης και κάθε συμπολίτησά μας να έχουν πρόσβαση στις δομές υγείας. Επιφυλάσσουμε για τη δευτερολογία μου. Πραγματικά είμαι εδώ για να ακούσω όλους τους φορείς και θα ήθελα περισσότερο απ' όλα να ακούσω τα προβλήματα από αυτούς που τα γνωρίζουν πολύ καλύτερα από μένα και δίνω το λόγο στους πολίτες μου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Σταύρου. Κύριε Τορλαχίδη, σε επικεφαλής της παράταξης, έχετε τον λόγο. Ξέρω ότι έχετε πάρα πολλά να μας πείτε. Ναι, αλλά προσπάθησα να κάνω μια σύνδεξη όλων όσων είχα να πω. Και να μας καταθέσετε και... Θα καταθέσω και γραπτά και θέλω να συνεχθούμε λίγο για να ακουστούν κάποια πράγματα. Να καλησπέρισω όλους όσους βρίσκονται εδώ στην αίθουσα. Να πούμε ότι πώς είναι και ο κύριος Πιωσές. Λοιπόν, τόσο ο κύριος Περιφερειάρχης δια του κυρίου Γιαννακίδη όσο και ο κύριος Δήμαρχος μας καλούν να εκφράσουμε τις απόψεις μας, τις προτάσεις μας για τον επανασχεδιασμό του χάρτη υγείας της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας σύμφωνα με τις τρέχουσες ανάγκες του Δήμου Φλόρινας. Έτσι αποδεικνύεται ότι έχουν συμφωνήσει, όπως δήλωσε και ο κύριος Δήμαρχος στην ΠΕΔ, και έχουν υποταχθεί στους αντιλαϊκούς σχεδιασμούς κεντρικής διοίκησης. Ήδη έχουν πάρει τις αποφάσεις τους και ο σημερινός διάλογος δεν είναι παρά το ρετσές. Είναι επικίνδυνη για την υγεία του λαού και συνολικά της Ελλάδας. Ναι. Δεν έχουμε συμφωνήσει τίποτα και ούτε έχουμε κάνει καμιά συζήτηση με τον Περιφερειάρχη. Έχετε βγάλει και ανακοίνωση και υπάρχει ένα γράμμα, υπάρχει μια επιστολή που δημοσίευσατε. Εμείς ως ΠΕΡ αναφερόμαστε στο σημερινό σύστημα υγείας ότι πρέπει να στελεχωθεί και να λειτουργήσει αυτό όπως είναι. Και το τι προγραμματίζουμε είναι άλλο θέμα εκεί. Αυτό περιμένουμε να το ακούσουμε και σήμερα σε εισήγηση, αλλά κανένας εισήγηση γραπτή δεν είδαμε. Γι' αυτό και έχουμε χαοτική συζήτηση σήμερα. Ούτε και από τον κύριο Γιαννακίδη που θα οφείλονταν στο Συμβούλιο να την έχουμε. Για να μπορέσουμε να τοποθετηθούμε, αν θέλετε, και ακριβώς σε κάθε τι. Αλλά επειδή αυτή η συζήτηση γίνεται αφού πια έχει ψηφιστεί η τροπολογία που αναφέρεται και στον επανασχεδιασμό γενικά του χάρτη υγείας της χώρας και στις συρρυκνώσεις, εμείς εκεί θέλουμε να επικεντρωθούμε και η δική μας η τοποθέτηση θα είναι πολιτική. Λοιπόν, είναι επικίνδυνη για την υγεία του λαού της Φλόρινας και συνολικά της Ελλάδας η συζήτηση για τον επανασχεδιασμό του χάρτη υγείας που γίνεται στα πλαίσια της τροπολογίας στον νόμο μέτρα για την επιτάχυνση του κυβερνητικού έργου και άλλες διατάξεις του Υπουργείου Υγείας. Συγκεκριμένα, η τροπολογία αυτή αναφέρει παρέχεται η δυνατότητα στους ΟΤΑ Α και Β βαθμού και στα νομικά πρόσωπα αυτών της επιχορήγησης μέσω κονδυλίων του προϋπολογισμού τους άμεσων και απαραίτητων λειτουργικών αναγκών των δημοσίων φορέων υγείας. Επαναλαμβάνουμε ότι με το άρθρο αυτό παρέχεται η δυνατότητα σε οργανισμούς τοπικής διοίκησης πρώτου και δεύτερου βαθμού, καθώς και στα νομικά πρόσωπα αυτών, της επιχορήγησης μέσω των κονδυλίων του προϋπολογισμού τους να καλύπτουν απαραίτητες ανάγκες δημόσιων φορέων υγείας που βρίσκονται εντός των διοικητικών τους ορίων. Η ευθύνη για τη λειτουργία νοσοκομείων, νοσηλευτικών ιδρυμάτων, μονάδων ψυχικής υγείας, μονάδων πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας που ανήκουν στα διοικητικά όρια του κάθε Δήμου ή Περιφέρειας περνάει ουσιαστικά στην τοπική διοίκηση. Και όλα αυτά την ίδια στιγμή που η χρηματοδότηση στους Δήμους από το κράτος συνεχώς μειώνεται, μείον 60% φέτος, το ίδιο και η χρηματοδότηση συνολικά στην υγεία. Μόνο στα νοσοκομεία τα τελευταία 5 χρόνια η μείωση της χρηματοδότησης έχει αγγίξει το 60%. 10.000 κρεβάτια έχουν κλείσει, χιλιάδες θέσεις είναι ακάλυπτες με αποτέλεσμα οι παροχές υγείας στο λαό συνεχώς να υποβαθμίζονται και ο κόσμος να αναγκάζεται να καταφεύγει στην ιδιωτική υγεία, βάζοντας βαθιά το χέρι στην τσέπη του. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και διαμέσου του Υπουργού Υγείας αποκρύπτει ότι το κόστος αυτό, όσο η κρατική χρηματοδότηση στην υγεία και στους ΟΤΑ θα ελαττώνεται, θα μετακυλίεται στους δημότες με αύξηση των δημοτικών τελών. Ανοίγει έτσι ο δρόμος να περάσει αποκλειστικά η λειτουργία νοσοκομείων και άλλων δημόσιων φορέων υγείας στην ευθύνη της τοπικής διοίκησης. Σήμερα αρχίζουν από λειτουργικά έξοδα πετρέλαιο κλπ. Αύριο θα είναι η πρόσληψη προσωπικού με ελαστικές μορφές εργασίας, η προμήθεια υλικών και φαρμάκων κλπ.
Δεν μπορούμε να επιτρέψουμε να ανοίξει ο δρόμος για την παραπέρα εμπορευματοποίηση και ιδιωτικοποίηση της υγείας και της πρόνοιας. Καλούμε το λαό της Φλόρινας να σηκώσει το ανάστημά του και να αντιπαλέψει συνολικά τα αντιασφαλιστικά αντιλαϊκά σχέδια της κυβέρνησης. Τα υπόλοιπα τα καταθέτω μαζί με προτάσεις, κυρία Πρόεδρε, όπως είχα σχεδιάσει στο μυαλό μου για να κάνω μια τοποθέτηση, αλλά εφόσον πρέπει να είναι μικρές για να ακουστούν και οι υπόλοιποι, θα καταθέσω εγγράφους και ηλεκτρονικά. Ευχαριστούμε πολύ την ακρίβεια και τη σαφήνεια και τη συντομία του κύριου Τολαχίδη. Κάποιος αντιδήμαρχος θα ήθελε να τοποθετηθεί ή κάποιος δημοτικός σύμβουλος για να περάσουμε στη συνέχεια. Κύριε Αριστίδου, έχετε τον λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλωσορίζω όλους όσους ήρθαν στο σημερινό μας συμβούλιο. Καλησπέρα σε όλους, καλωσορίζοντα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Θα πω σαν υπεύθυνος αντιδήμαρχος υγείας Δήμου Φλόρινας ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία με τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη και έχουμε λειτουργήσει τις αναγκαίες δομές τα τελευταία χρόνια που είμαστε στην διαχείριση των πραγμάτων. Παρ' όλα αυτά, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, σαν ένας πολιτικός ξεκινήσατε με δύο μορφές. Κακώς εγώ είμαι υποχρεωμένος να πω όσον αφορά τον κύριο Κωνσταντινίδη, τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, ότι προχθές ήμασταν σε μια ημερίδα πολύ σημαντική για τα νεφρά. Ήτανε μαζί μας, τοποθετήθηκε, συζητήσαμε και τη σημερινή συνάντηση, είχε προγραμματισμένο γεγονός και γι' αυτό δεν μπόρεσε να είναι εδώ. Παρ' όλα αυτά έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία και είμαστε πάρα πολύ κοντά, όπως και με τους ανθρώπους του νοσοκομείου. Η δεύτερη είναι πάλι πολιτική, η μορφή που κάνετε στην ΠΕΤ, η οποία είναι μια απόφαση ανάγκης που έπρεπε να πάρθει. Ποιος θα έπρεπε να καλέσει το πρωτοβάθμιο όργανο που είναι το Δημοτικό Συμβούλιο, όπως είδατε, κάλεσε τους πάντες και θα τοποθετηθούν και θα βγουν τα συμπεράσματα. Η ΠΕΤ έπρεπε να πάρει μια απόφαση, όπως άλλωστε κάνετε κι εσείς, που βλέπετε τους υπουργούς και κατευθύνετε το θέμα της υγείας χωρίς να περάσετε πρώτα από τα δικά μας τα συμβούλια. Αυτά είναι τελείως προσωπικά και όπως είπατε κι εσείς, ίσως το νεαρό της πολιτικής να τα δικαιολογεί. Από εκεί και πέρα δεν τοποθετηθήκατε καθόλου, ίσως το αφήσετε για ένα δεύτερο κομμάτι για τις δομές υγείας που έχουμε κάνει συζητήσεις, έχουμε δει και εσάς και τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη. Έχουμε πάρα πολύ σημαντικές και ενώ όλοι συμφωνούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικές αυτές οι δομές, παρόλα αυτά τις αφήνουμε να κλείνουν. Πριν από 10 μέρες έκλεισε το διαβίου μάθησης με μια απόφαση μιας ημέρας, παραδόθηκαν τα κλειδιά και κλείσαμε. Το ίδιο αναμένουμε να γίνουν και στα υπόλοιπα, αν δεν πάρουμε άμεσα μέτρα. Και ενώ έχουμε συζητήσει, βέβαια όλα τα προγράμματα αναφέρονται στο ΕΣΠΑ 2007-2013 με τις επεκτάσεις, άρα υποχρεωτικά θα έπρεπε να το έχουμε συνδυάσει στη νέα προγραμματική περίοδο, στο ΣΕΣ, άρα θα έπρεπε να έχουμε πάρει τις αποφάσεις μας και σίγουρα θα έπρεπε να ταλαιπωρούμε τους ανθρώπους, τους εργαζόμενους, οι οποίοι δεν είναι απλοί εργαζόμενοι, η φροντίδα που προσφέρουν στους ανθρώπους, μαζί με τη φροντίδα που προσφέρει η Μητρόπολη, απαλύνουν και το βάρος των νοσοκομείων και των κέντρων υγείας. Πολλοί άνθρωποι που θα νοσηλευόταν μέσα στα νοσοκομεία έχουν αποθαρρυνθεί να πάνε ή έχουν εξυπηρετηθεί με τη φροντίδα αυτό το κέντρο. Να μην αναφέρω ένα-ένα προσωπικά τα κέντρα. Έχουμε στείλει, έχετε και μπροστά σας τα υπομνήματα που έχουν δώσει, τα έχουμε συζητήσει κιόλας. Αυτό όμως θα πρέπει να το αποφασίσουμε σήμερα, αν σκεφτούμε ότι μέχρι το τέλος Απριλίου ξεκινάνε, λίγουν οι δομές και θα βρεθούν οι άνθρωποι έξω από τις δουλειές τους, αλλά πολύ περισσότερο οι ωφελούμενοι θα βρεθούν εγκατελειμμένοι. Και δεν μιλάμε για το κλείσιμο ενός εκθεσιακού κέντρου ή κάποιες άλλες δομές. Μιλάμε για θέματα υγείας, όπως και η σοβαρότητα της λειτουργίας των νοσοκομείων δεν είναι για πειραματισμούς. Μπορεί να έχουν καθυστερήσει οι σχεδιασμοί της υγείας, όπως είπατε, από το 60 και από το 80. Παρ' όλα αυτά, με τις υπεράνθρωπες προσπάθειες των γιατρών, περισσότεροι βρίσκονται κιόλας εδώ πέρα,
όλοι το γνωρίζουμε ότι με προσωπική φροντίδα και υπεράθμιες προσπάθειες έχουν καταφέρει να εξυπηρετούν τα γεγονότα που γίνονται στην περιοχή. Παρ' όλα αυτά συμφωνώ για το πρωτοβάθμιο και βέβαια πιστεύω ότι όλοι κάποια στιγμή θα συμφωνήσουμε για την πρωτοβάθμια υγεία και για το αστικού τύπου πολυιατρείο. Θα πρέπει όμως να δούμε αυτό που έχουμε, τη δευτεροβάθμια περίθαλψη, αν θα τη λειτουργήσουμε, όχι αν θα τη λειτουργήσουμε εμείς, αν θα λειτουργήσει και θα τη στηρίξουμε να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο και ακόμα καλύτερα και να μην αφήνουμε σκέψεις ότι μπορεί να λειτουργήσει με ιδιωτικοποίηση ή με άλλες μορφές εξωτερικών κλινικών, γιατί προς τα εκεί βλέπω να πηγαίνει το πράγμα. Και όσον αφορά που είπατε για το ΕΚΑΒ ή για άλλες δομές που έχετε σκέψεις να κάνετε, προφανώς παίρνετε τέτοιες γενναίες αποφάσεις γιατί θα χρησιμοποιήσετε λεφτά του πόδου. Έτσι, δεν υπάρχουν άλλα λεφτά. Αν σκεφτείτε όμως ότι τα λεφτά του πόρου αναφέρονται για, είναι τοπικός πόρος ανάπτυξης και αφορά συγκεκριμένες περιοχές, τότε ίσως να μην μπορείτε να κάνετε την περιφερειακή πολιτική. Ίσως να είναι και απογορευτικό. Αυτό μπορεί να μην το σκεφτήκατε γιατί ήδη η διοίκηση, η καινούργια περιφερειακή διοίκηση έχει κάνει τέτοια τοπήματα και στο θέμα του τουρισμού και του πολιτισμού. Τα έχουμε επισημάνει. Τώρα ελπίζω να μην πέσουμε και σε αυτό το τομέα πάλι στα ίδια προβλήματα, γιατί πραγματικά κάποια στιγμή μπορεί να μην μπορούν να πληρωθούν τα λεφτά. Αν πάλι μπορούν να πληρωθούν, τότε θα μπορέσουμε να κάνουμε από τώρα μια εξήγηση και να κάνουμε και εμείς προγραμματικές με την αναπτυξιακή μας και με το Δήμο και να λειτουργήσουμε τις δομές με το πόρο, αν είναι τόσο εύκολο. Γιατί είδα ότι πολύ εύκολα εσείς το είπατε για το ΕΚΑΒ. Άρα και εμείς θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε τις δομές. Μπορούμε να το συζητήσουμε και να δώσουμε και τη λύση στα προβλήματα που είχαμε. Παρακαλώ, αν μπορείτε να τοποθετηθείτε για τα κέντρα. Ωραία, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Αριστίδου. Ο κύριος Παρτάκας, αντιδήμαρχος επίσης, ζητάει τον λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλώς ορολογιώτατε, κύριε Βουλευτά, κύριε Περιφερειάρχη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εκλεκτικούς εκλεγμένοι. Δεν θα ζητούσα τον λόγο, κύριε Πρόεδρε, απλά έτυχε να εκπροσωπήσω τον Δήμο Φλόρινας το 2004 στο συλλαλητήριο το οποίο είχε γίνει με πρωτοβουλία των εργαζομένων του νοσοκομείου Φλόρινας. Και... το 2014, συγγνώμη, το 2014, μέσω των αναλύσεων των καθηκόντων τη Νέα Δημοτική και Περιφερειακή Αρχή. Έτυχε λοιπόν τότε να εκπροσωπήσω τον Δήμο Φλόρινας λόγω τη απουσία του Δημάρχου στην Αθήνα και είχαμε αναφέρει συγκεκριμένα πράγματα. Βέβαια, δεν εκπλήσουμε καθόλου, καθώς βλέπω να παίζεται το ίδιο έργο. Έχουν αλλάξει κάπως οι πρωταγωνιστές, δεν έχουν αλλάξει οι ρόλοι, δεν έχει αλλάξει ο νομοθέτης. Το περιοδικό κράτος αδιαφορεί για τη Φλόρινα. Αυτό που μένει ως εικόνα είναι ότι ο Δήμος Φλόρινας τουλάχιστον μένει σταθερός στη θέση του, ανεξαρτήτως του ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο και τι σχέσεις μπορεί να έχουμε με την κεντρική διοίκηση. Είχαμε πει τότε ότι το αίτημά μας για δωρεάν υγεία και αναβάθμιση των υπηρεσιών υγείας είναι αδιαπραγμάτευτο. Εμείς το εννοούμε. Ορισμένοι στην πάρα των δύο αυτών έχουν μεταβάλει τις τάσεις τους, προφανώς για πολιτικούς λόγους, εμάς πόσους μας ενδιαφέρει αυτό, ότι θα είναι η ώρα να τους κρίνουμε. Είχαμε πει επίσης και θα μείνω σε τρία πραγματάκια τα οποία είχα τονίσει στην ομιλία μου τότε. Θα προσπαθήσω να μην παραγάγω όσο αναφέρατε οι προαναλύσαντες και στα οποία προφανώς συμφωνώ. Είχαμε πει ότι η Φλόρινα εξαιτίας του απομακρυσμένου και του δύσκολου οδικού δικτύου δεν έχει άμεση πρόσβαση στα κεντρικά νοσοκομεία, είτε πρόκειται για μεγάλα νοσοκομεία, ιδρύματα του δημοσίου τομέα, είτε πρόκειται για ιδιωτικές δομές υγείας. Χαρακτηριστικά είχα αναφέρει πως όταν η Δυτική Μακεδονία, η υπόλοιπη νομή της Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και η υπόλοιπη Μακεδονία και η υπόλοιπη Ελλάδα συνδεόταν με τους κεντρικούς άξονες, με την κατασκευή μεγάλων δημοτικών αρτηρίων, στη Φλόρινα να κάνουμε πανηγυράκια, συναυλίες κτλ. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Είναι ένα ζήτημα βέβαια του παρελθόντος, αλλά είναι επίκαιρος ποτέ σήμερα. Το δεύτερο που είχαμε αναφέρει είναι ότι πρέπει να δοθεί, να δούμε το ζήτημα της Φλόρινας όσον αφορά τις υπηρεσίες υγείας με ιδιαίτερη ευαισθησία, διότι στην περιοχή μας η ενεργεία είναι σε δυσθεώρητα επίπεδα. Έχουμε ξεπεράσει, φαντάζομαι, το 50% τώρα που έχει κλείσει και το ορυχείο της Ακλάδος και είναι αδύνατον να προσφύγουν στην ιδιωτική υγεία άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ούτε καν τα προστοζήν για τις οικογένειες. Βέβαια, όπως είπα και πριν από λίγο, ακόμα κι αν η οικονομική κατάσταση είναι καλή, είναι πολύ δύσκολη πρόσβαση. Το τρίτο στο οποίο είχα μείνει τότε, το αναφέρω και σήμερα,
είναι πως στη Φλόρινα, όπως και στη Δυτική Μακεδονία, κυρίως στο λιμάνι και στη Κοζάνη, εξορίζεται ο λιγνίτης. Αυτό πέρα από τα ωφέλη που έχει την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας, αλλά και γενικότερα στα οικονομικά του κράτους, επιφέρει και μεγάλες επιπτώσεις στην υγεία των πολιτών. Είναι αδιανόητο μια περιοχή με τέτοια δραστηριότητα να μην έχει ένα νοσοκομείο το οποίο θα υποστηρίζει όλες τις δομές και όλες τις πιθανές ασθένειες που προκύπτουν και από αυτή τη δραστηριότητα. Με αυτά λίγα θέλω να κλείσω και να επισημάνω για ακόμη μια φορά στο τέλος της τοποθέτησής μου ότι η στάση των αιρετών και κυρίως των εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν πρέπει να μεταβάλλεται αναλόγως με τις σχέσεις που έχουμε με την κεντρική εξουσία και την κεντρική διοίκηση. Ευχαριστώ κύριε Βουλή. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπαρδάκα. Καλησπέρα και από μένα. Πραγματικά έχω λίγο μπερδευτεί. Δεν μπορώ να καταλάβω τελικά ποιος είναι ο σκοπός της διαδικασίας αυτής. Άκουσα με προσοχή όλες τις τοποθετήσεις και του κυρίου Γιαννακή, του κυρίου Δημάρχου, τη σύντομη παρέμβαση που έκανε ο βουλευτής. Εγώ θα σταθώ λίγο σε κάποια πιο πρακτικά θέματα και σχετικά με το νοσοκομείο της Φλόρινας, με την υγεία που σχετίζεται, που έχει σχέση μάλλον με τον Δήμο της Φλόρινας. Πριν τοποθετηθώ, θα είμαι σύντομος, θα ήθελα να πω κάποια έτσι ποιοτικά χαρακτηριστικά σχετικά με το νοσοκομείο και με τον πληθυσμό. Η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας στο Δήμο της Φλόρινας εκπροσωπείται εξ ολοκλήρου από το νοσοκομείο, από το Γενικό Νοσοκομείο της Φλόρινας. Έτσι, οι 30.000 πληθυσμού του λεκανοπεδίου της Φλόρινας σε πρωτοβάθμιο επίπεδο έχει να κάνει με το Γενικό Νοσοκομείο Φλόρινας. Φυσικά το αμύντιο καλύπτει την περιοχή του και σε δευτεροβάθμιο πάλι βαθμό το αμύντιο πάλι καλύπτεται από την Φλόρινα. Ήθελα να πω το εξής, ότι τα έτη 2013 και το 2014, επειδή γνωρίζω κάποια στατιστικά στοιχεία, από τα εξωτερικά ιατρία του νοσοκομείου πέρασαν 68.000 άτομα. Αυτά είναι επίσημα στοιχεία που σας αναφέρω εδώ πέρα. 68.000 άτομα έχουν περάσει από τα εξωτερικά ιατρία του νοσοκομείου, δεν θυμάμαι, το 2013 ή το 2014. Σήμερα αυτός ο αριθμός έχει υπολείπεται κατά πολλές χιλιάδες του καιρού εκείνου. Αν θυμάμαι καλά τα χρόνια εκείνα, το πρώτο εξάμηνο μόνο η χειρουργή, χωρίς να θέλω να δικήσω τους υπολείπους γιατρούς, γιατί δεν ξέρω στατιστικά στοιχεία των υπολείπων γιατρών, είναι εδώ και ο κ. Κοντακίδης, πίσω είναι ο μευτήρας μας, ο κ. Κοσκοσάς. Λοιπόν, η χειρουργική είχε κάνει στο πρώτο εξάμηνο ανάλυση των κατοικών της μαζί με τον Διάβολο, τον Αίμιο Ζωμοντιάδο, κάνει 500 χειρουργία. Δηλαδή αυτά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά τα αναφέρω τα στατιστικά για να καταλάβετε πόσο τις ανάγκες που έχει σε πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια φροντίδα υγείας η περιοχή της Δήμος της Φλόρινας. Γιατί κάποια άτομα από το Αμύντιο εξυπηρετούνται και από το Κολοσσάκι νοσοκομείο. Λοιπόν, άρα τώρα μιλάμε για μια κατάσταση η οποία έχει ανατραπεί τα τελευταία χρόνια. Σήμερα, για παράδειγμα, κύριε Γιαννακή, το νοσοκομείο της Φλόρινας, που γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και εσείς, κάναμε εφημερίες μαζί με τον κύριο Γιαννακίδη, έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Υπολειτουργεί και δεν λειτουργεί η ορθοπαιδική. Υπολειτουργεί και δεν λειτουργεί η μευτική. Συνέπεια το ότι δεν υπάρχει παιδίατρος. Όλα αυτά τα προβλήματα θεωρείτε ότι θα λυθούν με τον ερχομό των επικουρικών? Νομίζω πως όχι. Παρόλα αυτά όμως θέλω να πω και κάτι ακόμα. Σήμερα πιστεύει κανείς ότι το νοσοκομείο της Φλόρινας μπορεί να λειτουργήσει όπως λειτουργούσε παλιά, στελεχωμένο άρτια, με όλες τις ειδικότητες, με κάτι προϋπολογισμούς τρομερούς? Θεωρώ ότι αυτά τα χρόνια έχουν περάσει ανεπιστρεπτή. Άρα πρέπει να έχουμε άλλες προτάσεις, ίσως πιο πραγματικές, να αγγίζουν λίγο την πραγματικότητα.
και να καταθέσω και εγώ την πρότασή μου, η οποία είναι η εξής. Πραγματικά είναι δύσκολο να ξαναλειτουργήσουμε όπως λειτουργούσαμε παλιά. Είναι πολύ δύσκολο να ξαναελεγχώσουμε πάλι τις κλινικές όπως λειτουργούσαμε παλιά. Ο ερχομός των επικουρικών γιατρών, κύριε Γεωργή, δεν θα λύσει νομίζω το πρόβλημα ή θα το λύσει προσωρινά. Έτσι. Αυτό νομίζω συμφωνούμε όλοι σε αυτό το θέμα. Άρα, θα ήθελα και σαν πρόταση να στελεχωθούν οι βασικές ειδικότητες και οι βασικές κλινικές για να μπορούμε να λειτουργήσουμε και αυτό που είπατε προηγουμένως για το τρίτο βάθμιο, αυτό συμφωνούμε όλοι. Αλλά μέχρι που να γίνει αυτό, δεν πρέπει να υπολειτουργεί το νοσοκομείο Κόρινας μέχρι που να περιμένουμε να ιδρυθεί η τρίτο βάθμιο. Συμφωνούμε σε αυτό. Συμφωνώ και εγώ στη στελέχωση του ΕΚΑΠ. Πραγματικά, εμείς θέλουμε ένα τριτοβάθμιο μεγάλο στην Τολεμαΐδα. Αυτή είναι και η πρότασή μου. Αλλά μέχρι που να έρθει αυτή η στιγμή, το νοσοκομείο Φρόνας πρέπει να λειτουργήσει. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Όσοι έχετε κάτι γραφτό, μπορείτε να το καταθέσετε και αυτό. Κάποιος άλλος δημοτικός σύμβουλος, ο κύριος Προμήδας. Κυρία Πρόεδρε, μια παράκληση. Επειδή εγώ έφυγα εν ώρα εργασίας με δίωρη άδεια και θα πρέπει να επιστρέψω, θα μου επιτρέψετε να επικυρώσω λίγο τη σειρά. Τρία λεπτά είναι η εισήγησή μου και το γραφτό επόμενο θα το καταθέσω. Μα είναι η σειρά σας. Ναι, η σειρά. Ευχαριστώ. Εγώ ως αρμόδιος αναπληρωτής διευθυντής, απουσία του διευθυντού μας, ανέλαβα να. Του παιδί, βέβαια, το έχουν διορθώσει και πάλι το ξεχνάμε. Μια σύντομη ενημέρωση θα σας κάνω όσον αφορά το ρόλο, την λειτουργία και τα προβλήματα του παιδί Φλόρινας. Το παιδί γενικώς είναι γνωστό ότι έχει στην ουσία αντικαταστήσει τα παλιά πολυιατρία του ΙΚΑ. Διοικείται από περιφερειακή διοίκηση και έχει κατά τόπους κατανομούς διευθύνσεις. Και ο κύριος σκοπός και ο ρόλος του είναι να εξυπηρετήσει την πρωτοβάθμια υγεία των πολιτών, αποτελώντας έτσι το βασικό μοχλό, συνεπικουρούμενο και από τα κέντρα υγείας και από τους εκάστοτε επιθετοί αγροτικούς γιατρούς. Οι δύο κύριες αλλαγές που έχουν γίνει, σε σύγκριση με τα παλιά πολυιατρία, είναι η πλήρης και αποκλειστική απασχόληση του προσωπικού, του υγειονομικού και κυρίως των γιατρών. Και το δεύτερο είναι ότι έχει εντάξει όλων των ασφαλιστικών ταμείων στη δικαιοδοσία του. Ερχόμενοι στα δικά μας το παιδί Φλόρινας, σήμερα υπηρετούν 5 μόνιμοι γιατροί, 2 επί συμβάση και 4 με ασφαλιστικά μέτρα, οι οποίοι βέβαια σε σύντομο διάστημα ή ανά πάσα στιγμή μπορεί να αποχωρήσουν, δημιουργώντας επιπλέον ελλείψεις. Οι άλλες ελλείψεις είναι βασικές ειδικότητες, όπως είναι το παιδικός νευρολόγος, δερματολόγος, ακτινολόγος, με αποτέλεσμα οι υπόλοιποι γιατροί να αναγκάζονται να καλύπτουν και τις άλλες ειδικότητες, ειδικά όσον αφορά το θέμα της συνταγογράφησης, όπου εκεί ενεργεύει ο κίνδυνος διοικητικών ή και ποινικών ακόμα ευθυνών, γιατί θεωρούνται παράτυπα να καλύπτουμε και να υπερσυνταγογραφούμε. Ήδη έχουμε λάβει πολλές προειδοποιήσεις να προσέχουμε από αυτού. Αυτές οι ελλείψεις αποτελούν και το κύριο και το πρώτο πρόβλημα. Το δεύτερο πρόβλημα είναι η έλλειψη και στο νοσηλευτικό. Έχουμε 8 νοσηλεύτριες που εκτελούν και βάρδιες. Το τρίτο είναι αφορά το προσωπικό ασφαλείας που δεν υπάρχει, έστω και ένας υπεύθυνος, security να πούμε, γιατί είναι απαραίτητο αυτό, διότι στους εκατοντάδες σκέφτες που έχουμε καθημερινά στο Ίδρυμα, είναι βέβαιο και έχει γίνει κατά καιρούς ότι παριστρίουν και κακοβιά στοιχεία και θα χρειαζόταν και ένα προσωπικό ασφαλείας, έστω το ελάχιστο. Και ένα άλλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι οι ελλείψεις σε υπόλοιπα και βασικά είδη, όπως είναι αναλώσιμα, όπως είναι η θέρμανση. Αυτά βέβαια είναι προβλήματα χρόνια
και δεν αφορούν μόνο την πρωτοβάθμια αλλά και την δευτεροβάθμια και την τριτοβάθμια ακόμα θα έλεγα, υγεία. Και είναι αποτέλεσμα της συνεχούς και χρόνιας υποχρηματοδότησης. Και ακριβώς αυτά τα προβλήματα καλείται η πολιτεία να τα αντιμετωπίσει δε όντως ως όφελος της υγείας του λαού μας. Ευχαριστώ. Να μην ρωτήσω εκεί πάνω, να ξεχάσω κάποιον. Έχουμε μια ειδική συνεδρίαση σήμερα για τα θέματα υγείας. Ειλικρινά έχω μπερδευτεί. Αφορά τον Δήμο, αφορά όλο τον νομό. Αν αφορά όλο τον νομό, νομίζω ότι η πρόσκληση είναι λυπή. Δεύτερο που έχω να πω είναι ότι κακώς κάποιοι δεν είναι εδώ, ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες του και κρίνεται από την ίδια την κοινωνία, από τους ίδιους τους πολίτες. Γίνεται μια συζήτηση, ενώ επί της ουσίας η ίδια η κυβέρνηση, η πολιτεία, δεν έχει καταλήξει τι ακριβώς θέλει. Πρόσφατα βιώσαμε όλοι μια προσπάθεια από το Υπουργείο Υγείας να περάσει αρκετές δομές στο κομμάτι υγείας στην αυτοδιοίκηση. Αντέδραση ΚΕΔΕ. Δεν ξέρω τι ακριβώς απόφαση πήρε η περιφέρεια, αλλά νομίζω ότι οι καθήλυνα μόδοι, που είναι οι γιατροί, είναι οι φαρμακευτικοί σύλλογοι και όλοι όσοι εμπλέκονται στη συγκεκριμένη διαδικασία, θα μπορούσαν να καταθέσουν προτάσεις. Εγώ μέχρι αυτή την ώρα δεν έχω ακούσει συγκεκριμένες προτάσεις και από τον ίδιο τον κύριο Γιαννακίδη. Άρα, πού πάμε? Τι ακριβώς θέλουμε? Ήρθαμε εδώ να ευλογήσουμε τα γένια μας και απλά να ασκήσουμε μια κριτική? Αν είναι μόνο αυτό, νομίζω ότι είμαστε σε λάθος κατεύθυνση. Το να καταθέσουμε ένα υπόμνημα, ο καθένας μπορεί να γράψει ό,τι θέλει, όπως θέλει και χωρίς ουσία. Νομίζω ότι έπρεπε να έχει γίνει μια συγκεκριμένη προεργασία, να είχαμε συγκεκριμένες προτάσεις, όταν και οι πόροι, ειδικά των Δήμων, είναι ελαχιστότατοι, όταν μπορούμε να λειτουργήσουμε συγκεκριμένες δομές. Εδώ τα αγροτικά ιατρία δεν είναι πλησιωμένα έτσι όπως θα έπρεπε. Και εμείς συζητάμε τώρα για τριτοβάθμια, δευτεροβάθμια και ό,τι άλλο συνεπάγεται. Έχω την εντύπωση ότι η όλη διαδικασία ήταν ιδιαίτερα πρόχειρη. Σίγουρα είναι φιλότιμη προσπάθεια που γίνεται από την πλευρά του κ. Γιαννακίδη, αλλά και από τον ίδιο τον Δήμο. Αλλά νομίζω ότι έπρεπε να οργανωθεί πολύ καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, νομίζω ότι πέραν του κύριε Κονταϊκίδη, να μου επιτρέψετε έτσι να σας απευθύνω τις ευχαριστίες μας για το όσο προσφέρετε στην Πλώρινα όλα αυτά τα χρόνια, για τη σπουδαία επιστημονική σας υπόσταση και για το είδος σας. Λοιπόν, είστε καλά. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από το θέμα της υγείας. Να ακούσουμε. Δεν ήθελα να ακούσουμε. Τον ακούσουμε τις τοποθετήσεις πολιτικές και συγκρουσιακές των παρατάξεων. Ήθελα να μιλήσουμε για ένα σοβαρό θέμα της υγείας. Μπορούμε να έχουμε υγεία. Στο μικρόφωνο, μπορούμε να έχουμε υγεία. Μπορούμε να έχουμε παιδεία. Μπορούμε να έχουμε κράτος όταν δεν παράγουμε δίδυ χρημάτων και αν ευτούτου δεν λογιστεί για μας. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν μόνο αν ως κράτος γίνουμε παραγωγικοί. Αυτό απαιτεί μια αλλαγή στη δομή του κράτους, στη δομή της δημοκρατίας. Το νοσοκομείο μπορεί να γίνει παραγωγικό. Ναι, μπορεί να γίνει παραγωγικό, αλλά θα πρέπει να αναδιαστασιολογηθεί. Δεν μπορούμε να έχουμε απαιτήσεις να έχουμε όλες τις κλινικές, όλες τις ειδικότητες σε πλήρη ανάπτυξη. Αν εφαρμόσουμε τον νόμο για το 48ο, χρειαζόμαστε τουλάχιστον 7 γιατρούς για κάθε ειδικότητα. Είναι δυνατόν ο προϋπολογισμός του κράτους να αντέξει αυτό? Η απάντηση είναι όχι. Εάν δεν πάμε στο 48ο, πάμε σε αυτόν τον νόμο που λέει 7 συν 4, 5 συν 3 κτλ. Πάλι χρειαζόμαστε 4 με 5 γιατρούς. Γιατί? Γιατί όλοι οι γιατροί που μπαίνουν μετά από κάποια χρόνια γίνονται διευθυντές. Μια άλλη στρέβλωση της δημοκρατίας μας, χωρίς αξιολόγηση, χωρίς να ζυγίζουμε το τι παράγουμε, τι έργο προσφέρουμε, μετά περνάνε τα χρόνια και γίνονται όλοι διευθυντές. Που σημαίνει 7 εφημερίες το μήνα. 4, 7, 28.
δεν χωράει να καλύψουμε όλους του μήνα. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουμε και να βάλουμε στη ζυγαριά του τι ξοδεύουμε ως κράτος και το τι αποτέλεσμα έχουμε, τι παράγουμε, τι προϊόν παίρνουμε. Αυτή τη στιγμή το προϊόν που παίρνουμε από το νοσοκομείο είναι 35% πληρότητα. Τον περασμένο και τον προπερασμένο μήνα. Γιατί όλα αυτά? Γιατί υπάρχει μια έλλειψη σε ιατρικό προσωπικό. Δεν είναι όμως μόνο αριθμητική η έλλειψη. Είναι και ποιοτική. Και αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα της δημοκρατίας μας. Μια ισοπαίδωση προς τα κάτω. Όλοι ίσοι. Όλοι ίσοι στα πολιτικά δικαιώματα. Στα άλλα, αν εγώ παράγω και μπορώ να κουβαλήσω 100 τόνους, πρέπει να είμαι ίδιος και να μείνουμε το ίδιο με τον άλλον που κουβαλήσω. Περιφερειακούς συμβούλους, τους επικεφαλής των παρατάξεων. Κύριε Βόσδου, κύριε Καρατζή. Παρακαλώ να αφήσετε εδώ. Κυρία Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Βουλευτά, κύριε Συμβουλή, διαδέχομαι στο βήμα τον κύριο Κοντακίδη, ο οποίος μας έκανε μια παρουσίαση και της κατάστασης που υπάρχει στο νοσοκομείο της Φλόρινας, αλλά γενικότερα της υγείας, της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας υγείας, αυτές τις σκέψεις οι οποίες πρέπει να μας προβληματίσουν όλους, που δεν είναι μόνο για τα θέματα της υγείας, αλλά είναι γενικότερα για την για τη ζωή μας, για το επίπεδο της διαβίωσής μας. Και ειλικρινά σας λέω ότι αισθάνομαι και λίγο άσχημα, γιατί εγώ θα αναφερθώ σε άλλα ζητήματα, αλλά θέλω πραγματικά όλοι οι συμμετέχοντες εδώ να κρατήσουν τις σκέψεις του κυρίου Κατακίδη. Δεν θα αφισβητήσω τις προθέσεις του κύριου Κατακίδη προσωπικά. Είναι αγαθές οι προθέσεις του. Πραγματικά έχει δουλέψει πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Θέλω να επιθυμίσω στους συμπολίτες μου ότι, ναι, επειδή αναφέρθηκε κιόλας στο συλλαλητήριο το οποίο έγινε το 2014 με την ανάληψη της νέας περιφερειακής αρχής, ένα από τα πρώτα θέματα που ήρθαν στη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου ήταν το ψήφισμα το οποίο εγκρίθηκε σε εκείνο το συλλαλητήριο. Στην ερώτηση, την επίμονη ερώτηση που έκανα στον κύριο Γιαννακίδη τότε και είναι καταγεγραμμένο στο πρακτικά, γι' αυτό την έκανα για να καταγραφεί στα πρακτικά, το ρώτησα αν το κατά την κρίση του, αν το νοσοκομείο της Φλόρινας είναι σε χειρότερη κατάσταση από τα υπόλοιπα νοσοκομεία της Δυτικής Μακεδονίας, η απάντηση ήταν καταφατική. Ότι ναι, το νοσοκομείο της Φλόρινας είναι σε χειρότερη κατάσταση από τα υπόλοιπα νοσοκομεία της περιοχής. Από τότε όμως μέχρι σήμερα, εγώ δεν είδα κάποια ενέργεια να γίνει ώστε αυτή η διαφοροποίηση που υπήρχε στην παροχή υπηρεσιών να γίνει μια προσπάθεια να εξισορροπηθεί. Αντιθέτως, έχουμε καταγράψει μια μείωση των παροχών των υπηρεσιών και έχουμε γίνει και μάρτυρες από την ειδησιογραφία μέσα από τα πανελλήνια εμβέλεια κανάλια, τηλεοπτικά κανάλια, για κλινικές να κλείνουν, πάνω σκάρει και στο Μαμάτσιο και στο Μποδό και στο Σάκη. Επίσης, επειδή είχαμε ζητήσει στο Περιφερειακό Συμβούλιο να συζητηθεί το θέμα της υγείας και πήγαινε από συνεδρίαση σε συνεδρίαση, σύσσωμη η αντιπολίτευση, ζητήσαμε έκτακτο Περιφερειακό Συμβούλιο, το οποίο βάσει των ημερομηνιών ήταν προγραμματισμένο για τις 20 Δεκεμβρίου. Υπήρξε παράκληση από την Περιφερειακή Αρχή να το αναβάλουμε για λίγο αργότερα και το αποδεχτήκαμε όλοι, γιατί και αυτό ήταν το σωστό. Γιατί υπήρχε η διαβεβαίωση από μεριά του Υπουργείου ότι θα έρθει εκπρόσωπος για να αντιμετωπίσει και τους σύνεγγυς τα προβλήματα αυτά. Αναβλήθηκε δύο φορές. Καλοπροαίρετα η Περιφερειακή Αρχή είχε δεχθεί από μεριά του Υπουργείου τις υποσχέσεις ότι θα έρθει, αλλά όσο τον είδατε εσείς, τόσο τον είδαμε και εμείς. Παρέστησαν μόνο
της περιφερειακής, ο κύριος Κύρκος, δεν θυμάμαι τώρα και πώς λέγονται, του ΠΕΣΥ, ο ΠΕΣΥΑΡΧΙΣ και ο υποδιοικητής. Και επειδή... Τρίτη είπε. Κύρκος και ο Γαβριλίδης. Αλλά εκπρόσωπος του Υπουργείου που είχε δώσει τη διαβεβαίωση στην Περιφερειακή Αρχή ότι θα έρθει ο κύριος Πολάκης, δεν εμφανίστηκε. Αυτή ήταν η σημασία η οποία δόθηκε στα κέρια προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει η Δυτική Μακεδονία γενικότερα. Στο Περιφερειακό αυτό συμβούλιο για προσωπικούς λόγους δεν μπόρεσε να παραστώ και γι' αυτό δεν θέλω να μεταφέρω τι εικόνα αποκόμισαν όλοι οι Περιφερειακοί Σύμβουλοι. Τελικά η συνεδρίαση έγινε στις 7 Φεβρουαρίου. Δεν αφήνεται όμως τον χρόνο σας, αναφερόμενος μόνο στον Περιφερειακό Σύμβουλο. Όχι, ναι. Απλώς θέλω να καταδείξω, με αυτό, ότι η ανταπόκριση του Υπουργείου στα αιτήματά μας δεν υπάρχει. Μην χρησιμοποιήσω μια κοινή έκφραση την οποία όλοι τη χρησιμοποιούμε. Κόφευσα. Σήμερα δε έβγαλε η Περιφέρεια ένα δελτίο τύπου. Την πρότασή της να αναλάβει την επιχορήγηση των επικουρικών γιατρών με 500 ευρώ μηνιαίως επανέλαβε στο Υπουργείο η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Όπου αναφέρει την πρόταση η οποία έγινε. Δεν υπάρχει από μεριάς του Υπουργείου ακόμα ανταπόκριση. Βέβαια βλέπω και κάτι άλλο μέσα κύριε Γιαννακίδη, ότι ρίχνεται ευθύνη στις διοικήσεις των κατά καιρούς ολιγοριών που έδειξαν οι διοικήσεις των νοσοκομείων. Μεταφέρομαι δηλαδή ευθύνες εκεί, όταν επί τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα το Υπουργείο αποφεύγει. Εκεί ψάχνουμε να βρούμε τις αιτίες της δυσλειτουργίας. Και μάλιστα αναφέρονται και πριν ότι η Περιφερειακή Αρχή αλλά και η Δήμη θα συμβάλλουν οικονομικά. Δηλαδή ουσιαστικά το Υπουργείο μας λέει ότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις αυτές. Και ζητάει από τις Περιφερειακές Αρχές να δώσουν και τους Δήμους από την τοπική αυτοδιοίκηση να δώσουν χρήματα. Γιατί δεν κάνουν μια καλύτερη κατανομή στο Υπουργείο Οικονομικών αφού βλέπουν ότι στο Υπουργείο Υγείας η αναγκαιότητα είναι πολύ μεγαλύτερη. Και από τη στιγμή που εμείς εγκρίνουμε κάποια χρήματα, εμείς ως περιφέρεια εννοώ, ή και οι Δήμοι, σημαίνει ότι αυτά εδώ τα χρήματα δεν είναι στις άμεσες προτεραιότητες. Γιατί δεν γίνεται μια ανακατανομή. Βρήκανε αυτή τη στιγμή από το Υπουργείο τον εύκολο τρόπο. Να αφαιμάξουν από την τοπική αυτοδιοίκηση τα χρήματα και να μεταφέρουν όχι μόνο τη χρηματοδότηση σε αυτά, αλλά μεταφέρουν και την ευθύνη. Και αυτό επιχείρετε και εσείς να κάνετε, κύριε Γιαννακίδη, τώρα με το ΕΚΑΒ. Δηλαδή να χρηματοδοτήσει η περιφέρεια τις υποχρεώσεις τις οποίες έχει το κεντρικό κράτος. Εγώ δεν θα σας πω ναι, αλλά να βγει και να το πει ότι εμείς αποτύχαμε να το κάνουμε αυτό. Αποτύχαμε. Θέλω επίσης να σας πω ότι μας κάνατε μία αναφορά για τον υγειονομικό χάρτη και να υπενθυμίσω ότι υγειονομικός χάρτης παρουσιάστηκε στην Καστοριά πριν από 2 χρόνια, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, ο κύριος Χρυσές είναι εδώ, ναι, από τον καθηγητή της Σχολής Υγείας, τον κύριο Ελιαρόπουλο, ο οποίος ήταν εκτενής. Ήτανε σχεδιάγραμμα για τον υγειονομικό χάρτη. Ήμουνα παρόν και στη παρουσίαση και επειδή έχω και το αρχείο, θα το αναζητήσω και μπορεί και να έχετε και δίκιο. Αλλά έχω την εισήγησή του... Ήταν αυτός που λέτε, αλλά και αυτό που λέει ο κ. Γιαννακίδης. Λοιπόν, ήταν το περιεχόμενο. Δεν είδα από την πρόταση που κάνατε μία... Δεν είδα να υπάρχει μία κοστολόγηση. Και πολύ περισσότερο, γιατί ευκολόγια μπορούμε κάλλιστα όλοι μας να κάνουμε. Μπορούμε να έχουμε τις καλύτερες ιδέες, να τις αποτυπώσουμε και σε ένα χαρτί. Αλλά όλα αυτά έχουν και ένα κόστος. Δεν είδα ποιο είναι το κόστος αυτό και πολύ περισσότερο δεν μας είπατε ποιος θα το χρηματοδοτήσει. Γιατί αν με όχι με την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας η κυβέρνηση επιχειρεί να βάλει χέρι στα λεφτά της τοπικής αυτοδιοίκησης, ας το ξανασκεφτεί. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βόσδου. Τον λόγο έχει ο κύριος Καρατζίδης. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε, χαίρομαι που ξαναβρίσκομαι στο Σέντρα Ναυτά. Καλώς ήρθατε, Πρόεδρε του Κομματικού Συμβουλίου. Δεν σας κουράσω, κυρία Πρόεδρε, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, κύριε Δήμαρχε. Άλλωστε, έτσι και αλλιώς το επόμενο το οποίο έχει κατατεθεί εκ μέρους της Λαϊκής Συστήρωσης που είναι η νέα έκφραση των αιρετών του ΚΚΕ σε πρώτο και δεύτερο βαθμό της τοπικής διοίκησης είναι αρκετά αναλυτικό.
Εγώ θα αναφέρω μονάχα 2-3 πράγματα τα οποία προσπάθησα να συγκρατήσω από την κουβέντα η οποία προηγήθηκε. Θα ξεκινήσω κατά την αρχή της συζήτησης. Ακούστε και η αποστροφή από την Προεδρία, δεν έχει σημασία, νομίζω ότι ήταν ο κύριος Δήμαρχος ή ο κύριος Βουλευτής, ο κύριος Σέρτσας, και η προτροπή της οικοδόμησης της υγείας, του συστήματος υγείας του 21ου αιώνα. Διαφεύγει προφανώς ότι ο 21ος αιώνας ήδη τον διανύουμε και έχει περάσει και το 1/5 αυτού και είναι μια διαχείριση μιζέριας, φτώχειας, απαγοήτευσης, προβλημάτων, ειδικά στο τομέα της υγείας και σε πολλούς άλλους. Επίσης δεν γίνεται να μην θέσουμε, παρά τις καλές προθέσεις πολλών συμπολιτών μας, ότι το πρόβλημα αυτό είναι κατεξοχήν πολιτικό. Το αν υπάρχουν χρήματα για δανειστές ή αν υπάρχει καναβλούτο στο χρέος, ή αν υπάρχουν για παιδεία και υγεία, είναι κατεξοχήν πολιτικό ζήτημα. Εάν φτάνουμε να λέμε ότι δεν μπορεί η περιοχή μας να σηκώσει νοσοκομείο με χύψη δυνατότητες, αλλά με πολύ μεγάλη άνεση και με πολύ διαφορετικούς τόρους θα σήκωνε, αν αφαιθεί η κατάσταση αυτή, την ίδρυση ενός ιδιωτικού χώρου υγείας με πολύ διαφορετικούς όρους, είναι και αυτό πολιτικό ζήτημα. Εμείς και στο Περιφερειακό Συμβούλιο θέσαμε τις ενστάσεις και τις διαφωνίες μας με τον τρόπο με τον οποίο τίνει να οικοδομηθεί αυτό που ονομάζουμε χάρτης υγείας της περιοχής. Δεν μπορούμε να είμαστε σύμφωνοι με την πρόταξη και την εξαρχής τοποθέτηση της λογικής ότι κάνουμε το ποδοσάκιο περιφερειακό, ειδικού σκοπού ή νοσοκομείο τριτοβάθμιο. Εμείς αυτό που φοβόμαστε είναι ότι αυτό θα οδηγήσει να δημιουργηθεί ένα νοσοκομείο που θα έχει τις λειτουργίες αυτού που είχαμε εμείς όλοι γνωστά ως νοσοκομεία μέχρι σήμερα και θα συνδέεται με την άμεση και μεγάλη υποβάθμιση των νοσοκομείων των περιοχών. Για μας τριτοβάθμιο θα ήταν και νομίζω ότι δεν έχει τεχνικά, ας μας πούνε, οι αρμοδιότεροι μόνο θα ήταν να γίνει μια πτέρυγα ογκολογική, για παράδειγμα. Προφανώς δεν υπάρχουν συγκεκριμένες δυνατότητες. Θα ήταν κάποια χειρουργική η οποία αναφέρθηκε, να ήταν παιδών. Δεν είναι αυτή η ουσία. Ουσιαστικά αυτό το οποίο φοβόμαστε είναι ότι θα βαφτιστεί ως νοσοκομείο ειδικού σκοπού ένα νοσοκομείο που απλά θα έχει πλήρη ανάπτυξη σε επίπεδο κλινικών. Και δεν συμφωνούμε επίσης ότι δεν υπάρχουν σχετικές δυνατότητες και στα υπόλοιπα νοσοκομεία, όπως για πολλά χρόνια μέχρι τώρα. Λίγο πολύ ίσχυε. Για εμάς όμως το κύριο και βασικό είναι πώς θα εξασφαλιστεί ένα δημόσιο σύστημα υγείας το οποίο θα δομηθεί από τα κάτω. Πρωτοβάθμια υγεία και δεν ακουστική είναι και η ίδια η πρόληψη. Και αυτό αφορά και την τοπική διοίκηση, αφορά και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Είναι η αντιμετώπιση ενδογενών και εξωτερικών παραγόντων που συνδέονται με την οσφυρότητα. Είναι η κατάσταση στους χώρους εργασίας. Είναι η έλεγχη στα σχολεία. Είναι η αποδόμηση όλων των παραγόντων που δημιουργούν προβλήματα και γεννούν τα συγκεκριμένα προβλήματα υγείας. Είναι η δυνατότητα μιας ανάπτυξης ενός συστήματος πρωτοβάθμιου ελέγχου. Είναι το σύστημα της πρόληψης και της θεραπείας απλών περιπτώσεων στο σπίτι. Είναι η δημιουργία δημόσιων δομών, στις οποίες φυσικά θα πρέπει να ενταχθούν και υπάρχουσες δομές, όπως είναι το βοήθεια στο σπίτι, που θα πρέπει να πάψει αυτή η απαράδεκτη ομοιρία. Είναι τα συστήματα των κέντρων υγείας αστικών και υπαίθρου σε δεύτερο πλέον βαθμό και στη συνέχεια στα νοσοκομεία τα οποία υπάρχουν οι δυνατότητες και μπορούν και πρέπει και καθημάς να αναπτυχθούν μέσα σε ένα ενιαίο σύστημα δημόσιας υγείας. Διαφωνούμε με τη λογική της μεταβίβασης της αρμοδιότητας ενός τέτοιου ευαίσθητου ζητήματος στην τοπική διοίκηση. Ανεξαρτήτως καλών προθέσεων, τις οποίες δεν θέλω να απαιτούν σε κανέναν, είναι ξεκάθαρο ότι αυτή η μεταφορά υποχρεώσεων, όχι απλά αρμοδιοτήτων, υποχρεώσεων του κεντρικού κράτους σε οποιονδήποτε άλλο, έχει να κάνει μόνο με την ελάφρυνση του δικού προϋπολογισμού, με τη μεταφορά κόστου στους πολίτες και τελικά με το άνοιγμα στην ιδιωτικοποίηση τομέων της υγείας σε ένα τόσο ευαίσθητο χώρο όπως είναι αυτός ο συγκεκριμένος χώρος της υγείας και εδώ στην περιοχή μας. Θα μπορούσαν να υποθούν ακόμα πάρα πολλά. Ακούστηκε για παράδειγμα αυτή η πρόταση των μεταφοσίων ευρώ, την οποία επίσης έχουν πάρα πολλές επιφυλάξεις. Τι σημαίνει, ακριβώς ότι καλείται η αδυναμία του κεντρικού κράτους να τη διαχειριστεί με τι, με το να στερηθεί ο πολίτης της Δυτικής Μακεδονίας κάτι άλλο, ώστε να χρηματοδοτηθεί με αυτό το 500 ευρώ, το πολύ σημαντικό εννοείται, ζήτημα των ιατρών. Και αν αύριο δεν έχει αυτή τη δυνατότητα η περιφέρεια. Και αν αύριο μια άλλη περιφέρεια δώσει 700 και 800 ευρώ,
Αυτό θα κάνουμε. Υγεία πολλών και διαφορετικών ταχυτήτων. Να πω για το καινούργιο νομοσχέδιο που ανοίγει το δρόμο σε κάθε ιδιωτική επιχειρηματικότητα και σε ΜΚΟ, που είναι ο πιο ύπουλος τρόπος και καλυμμένης και καλυμμένης επιχειρηματικότητας να βάλει πόδι στα δημόσια νοσοκομεία. Τα ζητήματα είναι κατεξοχήν πολιτικά. Η υπάρχουσα κυβέρνηση συνεχίζει την ίδια απαράλλακτη αντιλαϊκή πολιτική των προηγούμενων με την ίδια επιχειρηματολογία. Μειώνει κατά 750 μισθών τα κεντρώνει τα στοιχεία. Τελειώνω. 570 εκατομμύρια τον προϋπολογισμό για την υγεία, μειώνει κατά 10 εκατομμύρια ευρώ τον προϋπολογισμό των δημοσίων νοσοκομείων, υποχρεώνει και επιβάλλει 900 εκατομμύρια επιπλέον εισφορές στον ΕΟΠΗ. Είναι χαρακτηριστικό ότι για το πώς είναι η κατάσταση της υγείας, το 32% των καρκινοπαθών δεν έχουν έγκαιρη διάγνωση, παρότι έχουν ήδη εισαχθεί σε δημόσιες τομές υγείας. Επειδή καθυστερεί μια αυτολογική διερεύνηση του προβλήματος υγείας το οποίο έχουν. Όλα αυτά μπορούν να αλλάξουν. Ναι, μπορούν. Και είναι κυρίως το πολιτικό ζήτημα. Εμείς καλούμε το ρόλο της Δυτικής Μακεδονίας, της Φλόρινας, όλης της Ελλάδας να μην συμβαθεί με τις λογικές της διαχείρισης της μιζέριας, της ήττας. Υπάρχει δρόμος, υπάρχει άλλος δρόμος ανάπτυξης, υπάρχει άλλη οικονομία η οποία είναι εφικτή. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καρατζίδη. Ο κύριος Κωνσταντινίδης θέλει να δευτερολογήσει γιατί θα το χωρίσει. Πρώτα απ' όλα θέλω να ζητώ συγγνώμη και θέλω να ζητήσω συγγνώμη από όσους παρευρισκόμενους δεν θα μπορέσω να ακούσω. Έτσι όπως είπε ο κύριος Κωνσταντινίδης, να βοηθήσω και εγώ στην παραγωγικότητα, θα πάω στη δουλειά μου να κάνω μια εισαγωγή. Οπότε και δεν μπορώ να τα αποφύγω. Ήθελα να πω δύο πράγματα, ακούγοντας και την περιστατωμένη, ουσιώδη και νυφάλια τοποθέτηση του κύριου Κωνσταντινίδη και λέγοντάς του βέβαια ότι πρώτα αυτά πρέπει να τα συμφωνήσουν οι γιατροί κατά κύριο λόγο και μετά να πάμε στους πολιτικούς. Αν συμφωνήσουν οι γιατροί ποτέ σε αυτά, εμένα με βρίσκουν απόλυτα σύμφωνο, εκτός από ένα που είπα του κύριου Κωνσταντινίδη και τα λέω γιατί θα αποτελούν και τις προτάσεις που έχω να κάνω για τους ακροατικούς γιατρούς. Δεν είναι σίγουρα το καλύτερο για την ακροατική γιατρή, αλλά να ξέρετε πολύ καλά ότι έγινε μάχη για να γίνει υποχρεωτική ξανά η θητεία του αγροτικού γιατρού, γιατί δεν υπήρχε ούτε ένα αγροτικό γιατρείο που να δουλεύει ανά την Ελλάδα. Έγινε ξανά υποχρεωτική η θητεία για να μπορούν να, τουλάχιστον να υπάρχουν κάποιοι. Δεν σημαίνει ότι είναι λύση στο πρόβλημα, ούτε ότι είναι η καλύτερη λύση στο πρόβλημα. Αλλά είναι μια λύση για να μπορούν να υπάρχει κάποιος στην Ήπεθρο. Αυτό είναι το ένα. Να με βρει. Νομίζω ότι πάνω κάτω με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, αυτά που είπε ο κύριος Γιαννακίδης, είναι η λειτουργία που ήθελα να δώσω στο παιδί, η οποία όμως δεν κατάφερε ποτέ να λειτουργήσει έτσι όπως το είχαν οραματιστεί αυτοί που το είχαν οραματιστεί. Και βέβαια η λειτουργία των ΤΕΠ σε κάθε νοσοκομείο επιβάλλεται. Αλλά βλέπετε ότι εδώ δεν λειτουργεί. Είχαμε τα γνωστά προβλήματα με τη ΜΕΘ και με τα επίγοντα στο Ποδοσάκιο. Πού μάλλον στη Φλόρινα. Για να κλείσω, εγώ θα ήθελα να πιστεύω ότι από αυτήν εδώ τη σημερινή συνεδρίαση πρέπει να βγούμε με δύο διαφορετικές, όχι διαφορετικές, πρέπει να βγούμε σε δύο η απόφαση που θα πάρθει πρέπει να είναι σε δύο κατευθύνσεις. Μία είναι αυτή που είπα και προηγουμένως στην πρωτολογία μου, το τι μπορεί να κάνει η τοπική αυτοδιοίκηση, α και β βαθμού, ώστε να ενισχύσει την λειτουργία του τομέα υγείας στην περιφερειακή ενότητα Φλόρινας, δηλαδή του νοσοκομείου, κατ' επέκταση και των αγροτικών ιατρίων και του Κέντρου Υγείας του Αμιντέου και του ΚΑΦΚΙ και ό,τι άλλο μπορούμε να κάνουμε ως τοπική αυτοδιοίκηση α και β βαθμού, ώστε να δώσουμε την παραμικρή χείρα βοηθείας στην εύρυθμη λειτουργία. Το καταδύναμη είναι αυτό που υπάρχει δυνατότητα με τα πενιχρά μέσα που έχει και οι δύο βαθμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά να δείξουμε τη βούληση και τη θέληση για καλύτερη λειτουργία. Το δεύτερο που θα ήθελα να βγει από αυτή τη συνεδρίαση, που θα πρότεινα να βγει από αυτή τη συνεδρίαση, είναι το τι ζητάμε από το Υπουργείο Υγείας και από την κυβέρνηση. Και ζητάμε βέβαια να επιταχυνθεί η διαδικασία, αγαπητέ Κώστα,
πρώτα απ' όλα τις πρωτοβάθμιες, αυτή η πρόταση που κάνει η περιφέρεια δηλαδή, τις πρωτοβάθμιες εκεί. Αν δεν καταφέρουμε να βρούμε ποιον τρόπο θα λειτουργήσει το παιδί έτσι όπως πρέπει να λειτουργήσει για να παρέχει πρωτοβάθμια υγεία. Οι μεγάλες κουβέντες και με ωραία λόγια τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Αν δεν βρούμε με ποιον τρόπο θα λειτουργήσει, γιατί πολυιατρία του ίδια δεν λειτουργούν. Γιατί είναι υποβαθμισμένα και δεν πάει κανένας άλλος πλην της συνταγογράφησης. Και έχουν πρόβλημα και να συνταγογραφήσουν, όχι να εξετάσουν έναν ασθενή. Να συνταγογραφήσουν έχουν πρόβλημα. Όχι, δεν γίνανε το τελευταίο χρόνο. Το πρόβλημα σας είπα ότι δεν θέλαμε να δούμε και για αντιδράσεις, ξέρετε πολύ καλά. Μπορεί να συνταγορήσουν και γιατρούς, ήταν και από τους γιατρούς από μέσα. Γιατί δεν θέλανε να λειτουργήσουν έτσι. Αλλά αυτή θα ήταν μια λύση. Πάντως εκείνο που πρέπει να βγει από το Δημοτικό Συμβούλιο και κλείνω και ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, είναι ότι έχουμε αυτά τα πράγματα μπορούμε να κάνουμε εμείς, αυτές είναι οι δυνατότητές μας, αυτά τα πράγματα ζητάμε να κάνει η πολιτεία απέναντι σε έναν αθλητικό νομό όπως είναι η Φλόρινα, στο μεγαλύτερο δυνατό που μπορεί να γίνει. Όποιος ψάχνει θαύματα, νομίζω θα δείξει πολύ να τα δει. Ευχαριστώ πολύ και με συγχωρείτε και πάλι για αυτό που δεν τα ακούσα. Επειδή η συζήτηση έχει εστιαστεί στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια υγεία και ιδίως στα προβλήματα του νοσοκομείου, νομίζω ότι όσοι. Για να πάρουμε στη συνέχεια τα θέματα των δομών υγείας και των δομών πρόνοιας, έτσι. Ας ολοκληρώσουμε με αυτούς που θα αναφερθούν στο νοσοκομείο. Δηλαδή, έχουμε εκπροσώπους, τον κύριο Κοσκοσά. Εσείς κύριε Αντωνιάδη είστε. Είστε πρόεδρος του νοσοκομείου. Έχουμε και τους πρώην διοικητές και τα μέλη του Συμβουλίου. Παρακαλώ πολύ. Έλατε κύριε Κοσκοσά. Έλατε σε ένα μικρόφωνο. Είμαι πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου στο νοσοκομείο και αντιπρόσωπος των νοσοκομειακών γιατρών. Από ιατρική μου ξέρετε. Λοιπόν, το γεγονός και μόνο ότι στεκόμαστε στο νοσοκομείο, γιατί είναι σε σημείο επικίνδυνο, έτσι και ας μην τρομάζουν οι εκφράσεις. Κάθε μήνα που κάνουμε το πρόγραμμα με τον κύριο Κοτακίδη, σκεφτόμαστε αν λειτουργούμε επικίνδυνα και νόμιμα. Έτσι, για να μην να δώσουμε μια εικόνα. Και έτσι, άλλες δομές δεν πιάνονται, δείχνει την κατάσταση την τραγική στην οποία είμαστε. Παραδείγματος χάρη για το Κάφκα δεν συζητιέται, γιατί για να βρεις φυσίατρο είναι πιο εύκολο, Γιάννη, να βρεις πολική αρκούδα να φέρεις στο ζωολογικό κήπο που φτιάχνεις και να ζήσει, παρά να βρεις φυσίατρο για το Κάφκα και το υπογράφω με τέσσερα χέρια. Οι λέξεις για το Εθνικό Σύστημα Υγείας όσο ήταν, δεν ξέρω αν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε νεστότα, να χρησιμοποιήσουμε αόριστο κατευθείαν, κατέρευσε. Ποιες είναι οι αιτίες? Όλοι ανεξαρτήτως πολιτικών πεποιθήσεων ξέρουν ότι είναι ένας θανάσιμος συνδυασμός δύο πραγμάτων. Έτσι, το ότι δεν στήθηκε από την αρχή καλά, στήθηκε με πολλά εμβόλια μέσα κομματικοποίησης, ρεμούλας, κακοδιοίκησης, ανέφερε πράγματα ο κ. Σκοτακίδης, δεν τα ξαναλέω, και πάνω στη βάση αυτή, αφού η χώρα μας κατέρευσε, ήρθε και η Δανειακή Σύμβαση των Μνημονίων, η οποία το αποτελείωσε. Τώρα, ο καθένας ανάλογα με την πολιτική του τοποθέτηση μπορεί να βάζει από τα δύο αυτά, άλλος βάζει στο ένα παραπάνω, άλλος κρύβει το άλλο παρακάτω, αλλά μόνο το γεγονός ότι το 10 ψηφίστηκε να μην διοριστεί γιατρός από τον κύριο Λοβέρδο, να μην διοριστεί γιατρός στο ΕΣΥ και είναι 16, το μεγαλύτερο εθνικό σύστημα υγείας να πάρετε, της Σουηδίας, της Αγγλίας κτλ. Θα είχε καταρρεύσει. Δεν μιλάμε για το δικό μας που ήταν στο χάλι. Έτσι, αυτή είναι η κατάσταση. Και έτσι, με δεδομένο ότι και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, του οποίου ήμουν στέλεχος, με ξέρετε, συνδικολόγησε και αναγκάστηκε να υπογράψει το τρίτο μνημόνιο, ήρθε το καράβι και ήρθε κατευθείαν στα βράχια. Έληξε το θέμα. Με αποτέλεσμα, αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε μια τραγική κατάσταση και προσπαθούμε μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε.
Προφανώς με επικουρικούς δεν γίνεται. Έγιναν φιλότιμες προσπάθειες. Με επικουρικούς δεν γίνεται. Και για, δεν είναι γιατί τα 500. Τρεις νύφες να δώσεις για να κίδι στους άντρες, τρεις γαμπρούς στις γυναίκες, δεν έρχονται. Έχουμε φάει τα λυσιακά μας από το πρωί μέχρι το βράδυ. Στο Facebook ψάχνουμε να δούμε αν βγει κανένας γιατρός, να τον πάρουμε τηλέφωνο, μπας και τον πείσουμε. Δεν υπάρχει. Οι λίστες είναι. Λείπει το εξής στοιχείο που δεν ίσως να μην ξέρετε ορισμένοι και νομίζετε ότι θα το διορθώσουμε. Ένα 30-40% του ιατρικού προσωπικού μας έχει μεταναστεύσει στο εξωτερικό. Τέλος. Και κάθε μέρα που περνάει μεταναστεύει. Επομένως καλούμαστε να διαχειριστούμε μια κατάσταση την οποία ίσως στο θέμα της υγείας ο ΣΥΡΙΖΑ την είχε περιγράψει πιο ήπια. Δηλαδή είπε να αποτρέψουμε την κατάρρευση του ΕΣΥ. Ή να το πω εγώ όπως το είπε ένας παλιός συνδικαλιστής εκεί στον Αμαζόνιο, να μεγαλώσουμε το κλουβί μας, να μην καταρρεύσει το κλουβί και πνιγούμε. Αυτό κάνουμε. Ούτε μεγαλόστομα περί τριτοβάθμιων, περί πανεπιστημιακών κτλ. Αυτός είναι ο στόχος. Τι γίνεται, δεν ξέρω. Τι γίνεται. Συζητάμε, περνάνε οι μήνες, κάθε μέρα που περνάει είναι και σε αυτό θα πρέπει να μας, ο Κώστας να μας πει. Έχουμε την επαφή, μιλάμε. Έχω μεγάλες απορίες για το τι γίνεται. Μόνο μόνιμες θέσεις και αυτές υπό αίρεση θα μπορούσαν να σώσουν την κατάσταση. Δεν νομίζω κάτι άλλο προς το παρόν. Τα κίνητρα, το είπα, δεν μπορούν να φέρουν. Τι μπορεί να γίνει. Η πρόταση για το νοσοκομείο, λέω έτσι, γιατί η πρωτοβάθμια περίθαλψη είναι για να στήσεις οτιδήποτε. Το άγαλμα είναι πρώτα η βάση του, η πρωτοβάθμια περίθαλψη, και μετά βλέπεις τι ανάγκες έχεις. Δυστυχώς ούτε αυτό ξέρουμε με τόσα χρόνια σε αυτό το ελληνικό κράτος. Έτσι, και το σχέδιο που έκανε ο Σωτήρη, σχέδια πληρώθηκαν, τον κύριο Γιαννακίδη τον επένεσε ο δημοσίος, διότι έκανε έναν υγειονομικό χάρτη με δικιά του προσωπικό κόπο για να μας βοηθήσει να τα σκεφτούμε όλα αυτά. Τη στιγμή που διάφοροι επιτίδοι παίρνουν και 300 και 400 και 1 εκατομμύριο ευρώ για να παράγουν υγειονομικούς χάρτες οι οποίοι ήταν για φτύσιμο, για να μην πω χειρότερες εκφράσεις. Μπορείς να τις δεις και να τις βρεις. Επομένως, αυτό που υπήρχε σαν πρόταση και ήταν στην πλαίσια της λογικής και στα πλαίσια των τόσων χρόνων εμπειρίας για να διορθώσουμε ένα παλιό σύστημα, ο ΣΥΡΙΖΑ, η κυβέρνηση που είναι τώρα, έλεγε το εξής, ότι να είναι τα πρωτοβάθμια, με την πρωτοβάθμια περίθαλψη η πρώτη επιλογή που συμφωνούσαν οι περισσότεροι θα ήταν να είναι ένα δευτεροβάθμιο νοσοκομείο, ένα νομό, ίσως με περιορισμένες ειδικότητες. Μερικοί λέγανε, ίσως η μειοψηφία, ότι ίσως σε μεγαλύτερο πληθυσμό αναφοράς ένα δευτεροβάθμιο νοσοκομείο. Π.χ. στην Τολομαίδα, όχι γιατί είναι καθαρή και είναι εξωτική πόλη, είναι γιατί είναι στο κέντρο, έτσι είναι χάλια και με στη μόλυνση, αλλά δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Επομένως, εάν θέλουμε να σώσουμε κάτι, ο στόχος μας είναι αυτή τη στιγμή πώς θα πεθαίνει λιγότερος κόσμος, και το λέω με όλη την ευθύνη ως γιατρός του νοσοκομείου, δεν έχω να κρύψω τίποτα. Πώς θα έχουμε τις λιγότερες δυνατές απώλειες. Θα έχουμε. Το σύστημα έχει καταρρεύσει. Επομένως πρέπει να καθίσουμε να συζητήσουμε, και εδώ είναι η επαφή με το Υπουργείο, αν θέλει ο Δήμος να βοηθήσει, η Περιφέρεια, ο Βουλευτής κτλ. Τι σχέδιο υπάρχει, μπορούμε να στηρίξουμε, γιατί για το μικρό μας το νοσοκομείο εδώ θέλει 5-6 κλινικές των τεσσάρων. Αν δεν γίνεται, ή αν δεν μπορεί να γίνει, ή έχουμε φτάσει σε σημείο έτσι από ό,τι φαίνεται δεν γίνεται, ένας τρόπος υπάρχει με συγκεκριμένα κριτήρια λειτουργίας του ΕΚΑΒ, καλής διοίκησης, έτσι, η οποία πρέπει να... Διότι αν μαζευτούν στην Τολεμαΐδα και ο καθένας, γιατί ξέρετε το ελληνικό σύστημα, ο ένας θα λέει, εγώ έχω την πελατεία, έχω το φακελάκι, δεν θέλω εσύ, εγώ δεν χειρουργώ, θα ξέρουμε, έτσι, αν πάμε να κάνουμε δευτεροβάθμιο νοσοκομείο στο πλαίσιο του μεγαλείου και δεν δούμε όλα αυτά, πάλι την ίδια δυστυχία ή στο τετράγωνο θα ψωνίσουμε. Επομένως πρέπει να καθίσουμε να κουβεντιάσουμε με βάση το τι το Υπουργείο πρέπει να μιλήσει ανοιχτά πλέον, τι μπορεί να κάνει. Μπορεί. Εγώ διάβασα ότι πάλι και φέτος η Τρόικα επιμένει
στο 1:5. Επομένως, καμία συζήτηση δεν μπορεί να υπάρξει. Αν είναι 1:5 οι διορισμοί, τέλος. Θα έπρεπε να είναι 5:1 για να καλύψουμε εδώ πέρα. Επομένως, πρέπει να δούμε κάτι εναλλακτικό. Και το λέω, να δούμε τους όρους και τα κριτήρια με τα οποία θα γίνει αυτό και θα πρέπει εκεί, αν θέλει πραγματικά να διορθώσουμε 5 πράγματα, να είναι αποφασιστικοί, να επιμείνουμε. Και οι ανανεώσεις των γιατρών κατά πλειοψηφία τα τελευταία χρόνια έχουν βάλει τέτοια σχέδια, έτσι, παρόλο τα πράγματα που υπάρχουν στο χώρο μας και τα ξέρετε, ώστε να υπάρξουν κριτήρια σοβαρά και με καλή διοίκηση να μπορέσει να γίνει. Έτσι είναι τα πράγματα, δυστυχώς δεν έχω να προτείνω καμία λύση, παρόλο που είμαστε χρόνια εύκολοι, όλες είναι επώδυνες, ο καθένας σας βάλει το χέρι στο... Εμείς, γιατί το αντίστοιχο μπορεί να πει και ο δάσκαλος και τα λοιπά, αλλά είναι ο χώρος της υγείας, τον οποίο δυστυχώς έχουμε να κάνουμε με τη ζωή το πολυτιμότερο αγαθό, οπότε τα πράγματα δυσκολεύουν. Αυτά, δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, μόνο προβληματισμούς έβαλα, γιατί και εγώ με την κατάσταση που είμαστε δεν θέλω να είμαστε και πλησιάζουμε τον επόμενο 1-2 μήνες, το λέω και ο κ. Σκοτακίδης είναι εδώ, να μην μπορούμε να παράγουμε πρόγραμμα, διότι θα είναι επικίνδυνο το νοσοκομείο. Αν είμαστε στη χώρα του Σόιμπλε, ο ίδιος ο Σόιμπλε θα έχει, ο δικαστής της περιφέρειας θα είχε έρθει και θα είχε πει: «Ελάτε παιδιά, είναι παράνομο το νοσοκομείο, μπέστε μέσα». Δυστυχώς αυτό είναι βέβαια η δυστυχία της χώρας μας, αυτοί που μας επιβάλλουν να διαλύσουμε τα εθνικά συστήματα υγείας με τον τρόπο το δικό τους. Στη χώρα τους δεν τολμούν να το κάνουν με τον βαθμό που θέλουν, διότι λειτουργεί μια κάποια ακόμα αυτόνομα η διοίκηση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κοσκοσά. Κύριε Ντουνιάδη, έχετε τον λόγο.